Καλησπέρα σας. Πρωτού αρχίσουμε την εκδήλωσή μας, θα ήθελα να σας παρακαλέσω πως απενεργοποιήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα. Η εκδήλωση οπτικογραφείται και μεταδίδεται σε απευθεία σύνδεση τόσο από το ραδιοσταθμό του Πανεπιστημίου Κύπρου UCY Voice, όσο και διαδικτυακά. Γι' αυτό επιτρέψτε μου να καλωσορίσω στην παρέα μας τους ακροατές και ακροάτριες και τους διαδικτυακούς μας φίλους και φίλες αντίστοιχα. Θερμές ευχαριστίες στο Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου, το οποίο είναι χορηγός επικοινωνίας της εκδήλωσης αυτής και που σήμερα ηχογραφεί τη μεγάλη αυτή αφιέρωση για χρήση σε μεταγενέστερο στάδιο σε πλαίσιο ραδιοφωνικής εκπομπής. Αξιότιμη κυρία Υφυπουργέ Πολιτισμού, εκπρόσωπε της Προέδρου της Βουλής των Αντιπροσώπων, αξιότιμοι βουλευτές και εκπρόσωποι κομμάτων, κύριε Πρίτανη και Αντιπριτάνης, αξιότιμε κυρία Αλκίνο Ιωαννίδη και λοιπά μέλη της οικογένειάς σας, κύριε Πρόεδρε και μέλη του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Κύπρου, αγαπητοί ακαδημαϊκοί, διοικητικό προσωπικό του Πανεπιστημίου Κύπρου, φοιτητές και φοιτήτριες, εκλεκτοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι, φίλοι της μουσικής, της τέχνης, των γραμμάτων, της ποίησης. Το Πανεπιστήμιο Κύπρου σας καλωσορίζει στη Γιορτή των Γραμμάτων, εκδήλωση την οποία διοργανώνει κάθε χρόνο με την ευκαιρία της Γιορτής των Τριών Ιεραρχών και των Ελληνικών Γραμμάτων. Είναι γνωστό ότι από την έναρξη της λειτουργίας του, το Πανεπιστήμιο Κύπρου τιμά την ημέρα αυτή με συγκεκριμένη εκδήλωση στην οποία φιλοξενεί διάφορες διακεκριμένες μορφές των γραμμάτων, της θρησκείας, του πολιτισμού και της τέχνης. Μικρή αναδρομή στο πρόσφατο παρελθόν. Παντέλης Βούλγαρης, Έλληνας σκηνοθέτης. Κατερίνα Περιστέρη, αρχαιολόγος και προϊσταμένη της εφορίας αρχαιοτήτων Σερών. Μίμης Ανδρουλάκης, Έλληνας συγγραφέας. Κυριάκος Χαραλαμπίδης, ποιητής και δοκιμιογράφος. Πασχάλης Κιτρομιλίδης, ομότιμος καθηγητής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Παύλος Τσίμας, Έλληνας δημοσιογράφος. Και πέρσι είχαμε τη σπουδαία Δέσποινα Μπεμπεδέλη, ηθοποιό, σεναριογράφο. Φέτος καλωσορίζουμε μια κορυφαία μορφή του μουσικού στερεώματος. Τον ξεχωριστό σε όλους εμάς, Κύπριο στην καταγωγή, Αλκίνο Ιωαννίδη. Αποτελεί έναν από τους πιο αγαπημένους και καταξιωμένους ερμηνευτές της γενιάς του, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Κύπρο, και συνθέτης, στιχουργός και τραγουδιστής. Καλώς ορίσατε. Κύριε Ιωαννίδη, αποδοχή της πρόσκλησης των πανεπιστημιακών αρχών και του Πρίτανη προσωπικά να είστε μαζί μας σε μία από τις σπουδαιότερες τελετές του Πανεπιστημίου Κύπρου μας τιμά ιδιαίτερα και σας ευχαριστούμε που διαμορφώσατε το πρόγραμμά σας με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να είστε μαζί μας απόψε. Ο Αλκίνος Ιωαννίδης, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι, έχει συνεργαστεί από τα πρώτα του βήματα με ορισμένες από τις σπουδαιότερες προσωπικότητες της εγχώριας μουσικής σκηνής, ερμηνεύοντας και γράφοντας τραγούδια που άφησαν τη δική τους ιστορία στο ελληνικό στερέωμα. Έχει δημιουργήσει τη δική του οικογένεια. Είναι παντρεμένος με την Ξαθήπη Πασχαλίδου, με την οποία έχουν αποκτήσει 3 υπέροχες κόρες. Και απόψε είναι όλοι εδώ και όλες εδώ, όπως και ο πατέρας του Άντης Ιωαννίδης και η μητέρα του Μαριλένα. Ζωγράφος πατέρας, θεατρικές σπουδές η μητέρα του, η οποία εργάστηκε και ως παραγωγός και εκφωνήτρια στο Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου και αδελφό ποιητή. Το 1989 ο Αλκίνος μετέβη στην Αθήνα, όπου φοίτησε στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου με υποτροφία. Το 1992 έκανε τις πρώτες και μοναδικές κινηματογραφικές του εμφανίσεις στις ταινίες «Ήσυχες μέρες του Αυγούστου» και «Τα παιδιά του Ονείρου». Το 1993 εμφανίζεται για πρώτη φορά στο Αρχαίο Θέατρο της Επιδαύρου, ερμηνεύοντας το ρόλο του Μοσχίωνα στη Σαμία του Μενάνδρου. Τον ίδιο ρόλο τον επαναλαμβάνει για λογαριασμό αυτή τη φορά του Θεατρικού Οργανισμού Κύπρου 20 χρόνια μετά, το 2013. Το 1996 και πάλι στην Επίδαυρο ερμηνεύει το ρόλο του Απόλλωνα στην Άλκιστη του Ευρυπίδη. Το 1993 κάνει ντεπούτο στη δισκογραφία με το δίσκο «Στην αγορά του κόσμου», όπου το τραγούδι «Στην αγορά του Αλχαλίλη» γνωρίζει πρωτοφανή επιτυχία μέχρι και σήμερα, θα έλεγα. Το 1995 κυκλοφορεί ο δεύτερος του δίσκος «Όπως μυστικά και ήσυχα». Ξεχωρίζει το τραγούδι «Δεν μπορώ» και ο δίσκος αυτός, όπως και ο προηγούμενος, γίνονται χρυσοί. Συνολικά, ο Αλκίνος Ιωαννίδης έχει πρωταγωνιστήσει ή συμμετάσχει σε περισσότερα από 60 δισκογραφικά έργα, συνεργαζόμενος με σπουδαία ονόματα της ελληνικής μουσικής, όπως η Δήμητρα Γαλάνη, ο Θάνος Μικρούτσικος, ο Διονύσης Σαββόπουλος, η Ελευθερία Αρβανιτάκη, η Μαρία Φαραντούρη, ο Σωκράτης Μάλαμας, ο Γιώργος Ανδρέου και άλλοι.
Το 2005 παρακολούθησε μαθήματα σύνθεσης στο Κονσερβατόριο της Αγίας Πετρούπολης με καθηγητή τον Μπορίς Τισιέγκο. Παράλληλα, έκανε μαθήματα ενορχήστρωσης με τον Αρκάντι Αγκαμπάμποφ και πολυφωνίας με τον Ανατόλη Μίλκα. Το καλλιτεχνικό έργο του Αλκίνο Ιωαννίδη έχει διακριθεί στο εξωτερικό, καθώς έργα του έχουν παρουσιαστεί από μουσικά σύνολα και φιλαρμονικές ορχήστρες στην Αγία Πετρούπολη και το Βερολίνο, ενώ έχει συνεργαστεί με μουσικά σύνολα της Νέας Υόρκης, της Γερμανίας, της Ρωσίας και της Βουλγαρίας. Αξίζει να σημειωθεί ότι στην Ελλάδα και στην Κύπρο έχει δώσει αμέτρητες συναυλίες, 2 από αυτές και στο Πολιτιστικό Κέντρο του Πανεπιστημίου Κύπρου, στο Αρχοντικό Αξιοθέας, στο πλαίσιο του Πολιτιστικού Φεστιβάλ το 2008. Έκτοτε, άλλες τόσες που ξεπερνούν πια τις 2.000, εξακολουθεί να χαρίζει μοναδικές βραδιές έκστασης και μυσταγωγίας. Το πηγάδι του δράκοντα του όνειρου να βγει και να σε φάει. Το πηγάδι του δράκοντα του όνειρου να βγει και να σε φάει. Το πηγάδι του δράκοντα να βγει και να σε φάει. Ένα μικρό δείγμα, έτσι για να δούμε τι θα ακολουθήσει τώρα στην πορεία. Κύριε Ιωαννίδη, άφησα πάρα πολλά έξω, άφησα πάρα πολλά πίσω, όπως συμφωνικά έργα που παρουσιάστηκα σε Βερολίνο και Αγία Πετρούπολη, σπουδαίες διαλέξεις που έχετε δώσει ανά τον κόσμο, συμμετοχές και διακρίσεις, τόσα άλλα που δεν μπορώ να τα πω τώρα αυτή τη στιγμή, γιατί θέλουμε απόψε να απολαύσουμε εσάς. Γι' αυτό καλώ ευθύς αμέσως τον πρίτανη του Πανεπιστημίου Κύπρου, καθηγητή Τάσο Χριστοφίδη, να προσέλθει για το δικό του χαιρετισμό. Κύριε Πρίτανη. Έντιμη κυρία Υπουργέ, φίλοι συνάδελφοι, κυρία Κασιανίδου, κύριοι βουλευτές, κύριε Πρόεδρε του Συμβουλίου, κύριε Αλκίνο Ιωαννίδη, αγαπητές συνάδελφοι, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στην καθιερωμένη ετήσια εκδήλωση του Πανεπιστημίου Κύπρου, κατά την οποία το πρώτο δημόσιο πανεπιστήμιο της χώρας τιμά τα γράμματα, τον πολιτισμό, την τέχνη, τον λόγο και την επιστήμη που μετουσιώνονται στη δημιουργική πράξη, σε έμπνευση που κινητοποιεί την κριτική σκέψη. Δίνουμε πολύ μεγάλη σημασία στον πολιτισμό και δεν είναι τυχαίο που μόλις πρόσφατα, με πρωτοβουλία της κυρίας Βασιλείου, που είναι η αντιπρόεδρος του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου, το Πανεπιστήμιο είναι ιδρυτής του Europa Nostra Cyprus, Europa Nostra Νικοσία, ακριβώς γιατί ο πολιτισμός για μας είναι εξαιρετικά σημαντικός. Η εκδήλωση ήθιστε να λαμβάνει τη μορφή δημόσιας διάλεξης από ανθρώπους του πνεύματος, ανθρώπους που ο λόγος τους προβληματίζει και που το έργο τους ανοίγει τους ορίζοντες συλλογισμού της κοινωνίας ευρύτερα. Στο Πανεπιστήμιο Κύπρου επιλέγουμε να ξεπερνούμε τον εορτασμό της μέρας στη θρησκευτική της διάσταση. Η μέρα αυτή είναι για μας η μέρα μνήμης και τιμής όλων όσοι και όσες με το έργο τους συνεισέφεραν στην καθιέρωση ιδεωδών και αξιών που αποτελούν την ανθρώπινη ουσία. Από το 1993, όταν και ξεκίνησε η γιορτή των γραμμάτων από το Πανεπιστήμιο Κύπρου, 27 προσωπικότητες ξεδίπλωσαν τις σκέψεις τους και τις μοιράστηκαν μαζί μας. Οι σκέψεις, οι ιδέες, η γνώση έγιναν φλόγες που φώτισαν το κοινό που συμμετείχε σε αυτές τις εκδηλώσεις, δυνάμωσαν μέσα από αυτήν την μεταλαμπάδευση. Στη σημερινή ετήσια διάλεξη είμαστε πολύ ευτυχείς να φιλοξενούμε τον τραγουδοποιό Αλκίνο Ιωαννίδη, ένα Κύπριο καλλιτέχνη που ξεπέρασε τα όρια της πατρίδας μας, καταφέρνοντας μέσα από την μελοποιημένη του ποίηση
να συγκινήσει ανθρώπους και πέρα από τα στενά όρια της Κύπρου και της Ελλάδας. Ο συνεχής πειραματισμός και επικοινωνία του με άλλες κουλτούρες και γλώσσες τον καθιστά καλλιτέχνη με παγκόσμια απήχηση και δυναμική. Πολύ πρόσφατα ήμουν σε μια συναυλία όπου το μεγαλύτερο μέρος όσων είπε ο κύριος Ιωαννίδης ήταν στα ισπανικά. Είναι δημιουργός που αγγίζει το συναίσθημα μικρών και μεγάλων. Άνθρωπος που μέσα από το έργο του διαλέγεται, συζητά, εκφράζει τις ανησυχίες και τους προβληματισμούς σκεπτόμενων ανθρώπων. Η ποίηση, το τραγούδι του Αλκίνου Ιωαννίδη, είναι κατά την άποψή μου μια επιδραστική επανάσταση. Οι μεγαλύτερες ανησυχίες, οι φόβοι, οι ελπίδες και τα οράματα για το μέλλον νομίζω εκφράζονται καλύτερα μέσα από το τραγούδι και τον συνδυασμό λόγου και μουσικής. Τα λαϊκά άσματα, όχι με την έννοια της απλότητας ή της ελαφρότητας του περιεχομένου, αλλά επειδή κερδίζουν τον ακροατή και παραμένουν πια παράδοση, αιώνια μνήμη και ανάσα έκφρασης του λαού αποτελούν μια μοναδική πολιτιστική κληρονομιά. Άσματα λαϊκά με απήχηση όπως αυτή ίσως των ομηρικών επών, που μπορούν να μεταφερθούν από γενιά σε γενιά, να γίνουν μέρος του DNA ενός ολόκληρου έθνους. Αυτή είναι η δύναμη του τραγουδιού και αυτήν επιλέγουμε σήμερα να τιμήσουμε μέσα από τη σημερινή διάλεξη του προσκεκλημένου μας Αλκίνου Ιωαννίδη. Βέβαια δεν είναι η πρώτη φορά που ο Αλκίνος Ιωαννίδης τιμά με το έργο του το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Οι μουσικές του πλημμύρισαν το πολιτιστικό κέντρο του Πανεπιστημίου Κύπρου, το πολιτιστικό κέντρο Μιχάλης Πιερής, στο ιστορικό αρχοντικό Αξιοθέας, στο πλαίσιο του πολιτιστικού φεστιβάλ του Πανεπιστημίου Κύπρου, με τη μουσική του τότε παρέμβαση να φέρει τον τίτλο «Με κιθάρα και φωνή». Η σύνδεση βεβαίως της οικογένειας του Αλκίνου με το Πανεπιστήμιο Κύπρου δεν σταματά στις συμμετοχές του τραγουδοποιού σε εκδηλώσεις του Πανεπιστημίου μας. Μια άλλη ξεχωριστή σχέση συνδέει παντοτινά την οικογένεια του Αλκίνου Ιωαννίδη με το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Ο πατέρας του, ο κύριος Άντης Ιωαννίδης, που είναι μαζί μας απόψε, ζωγράφος και γραφίστας, σχεδίασε το λογότυπο του Πανεπιστημίου Κύπρου που βλέπετε στην οθόνη. Είναι πολλά που θα μπορούσαν να αναφερθούν για την επίδραση και τη δύναμη της μουσικής, της μελωδίας, της φωνής, του λόγου που γίνεται πανανθρώπινο μήνυμα, ακόμα και μετά το τέλος μιας παράστασης, κινητοποιώντας μας, προβληματίζοντάς μας, ενεργοποιώντας συνεχώς τη σκέψη μας. Κυρίες και κύριοι, όσο υπάρχει τραγούδι, όσο υπάρχουν φωνές που φωνάζουν την αλήθεια, υπερασπίζονται τον άνθρωπο και τις αξίες με σθένος, θάρρος και τόλμη, πάντα θα ξημερώνει. Είμαι βέβαιος ότι σήμερα σε μια όμορφη ατμόσφαιρα θα δούμε και θα ακούσουμε τον Αλκίνο Ιωαννίδη σε ένα διαφορετικό ρόλο, αυτόν του εισηγητή, για να μας μεταφέρει τη δική του προσέγγιση για τη σημασία και την επίδραση της μουσικής. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Πρίτανη. Έφτασε η στιγμή, κυρίες και κύριοι, να καλέσω τον κύριο Αλκίνο Ιωαννίδη για να τον ακούσουμε τον ίδιο τα όσα έχει να μας πει και για το τραγούδι και για την ανάσα που δίνει σε όλη την ανθρωπότητα διαμέσου των αιώνων. Κύριε Ιωαννίδη, ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ την αγαπητή Υφυπουργό Πολιτισμού Λίνα Κασιανίδου, τον Πρόεδρο και τα μέλη του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Κύπρου, τον αξιότιμο Πρίτανη καθηγητή Τάσο Χριστοφίδη, τους Αντιπριτάνης, την εκπρόσωπο τύπου και επικεφαλής του Γραφείου Εκδηλώσεων Πριτανίας Δόξα Κομοδρόμου και την ομάδα της.
όλους τους ανθρώπους που κατέχουν τέλος πάντων κάποια θεσμική θέση εδώ. Κυρίως όμως θέλω να ευχαριστήσω όλες και όλους εσάς που δεν είχατε καμία υποχρέωση να βρίσκεστε εδώ σήμερα, αλλά ήρθατε μέσα στη βροχή για να μοιραστούμε κάποιες στιγμές και κάποιες σκέψεις. Είναι πραγματική χαρά και τιμή το να σε προσκαλεί ένας οργανισμός που τον θεωρείς πολύτιμο και τον αγαπάς. Μεγάλωσα σε μια Κύπρο χωρίς πανεπιστήμιο, οπότε γνωρίζω πολύ καλά την αξία και τη σημασία που έχει για τον τόπο και για τους ανθρώπους του. Το Πανεπιστήμιο Κύπρου άλλαξε όλη την κυπριακή κοινωνία, τον τρόπο που βλέπουμε οι ίδιοι τον εαυτό μας και τον κόσμο, αλλά και τον τρόπο που ο κόσμος μας βλέπει. Παρακολούθησα μέσα στα χρόνια το Δημόσιο Πανεπιστήμιο μας να γεννιέται, να μεγαλώνει, να αποκτά πρόσωπο, να οργανώνεται, να γίνεται ένας εύρωστος οργανισμός, να αναδεικνύεται σε κορονίδα της παιδείας του τόπου μας και σε σύμβολο της εξέλιξης του, σε φορέα των ποιοτήτων του και σε υπόσχεση του μέλλοντος του. Η μεγαλύτερη απόδειξη της σημασίας του είναι η αγάπη των ίδιων των φοιτητών του προς αυτό και, όπως μου έλεγε ο κύριος Πρίτανης, και των οικογενειών τους, που το προστατεύουν σαν να είναι δικό του σπίτι, αφού αποφοιτήσουν τα παιδιά τους. Παρά τη μεγάλη έκθεση στην οποία με υποβάλλει η φύση της τέχνης μου, είμαι εσωστρεφής άνθρωπος στην προσωπική μου ζωή. Και συνήθως, για να είμαι ειλικρινής, αποφεύγω εκδηλώσεις σαν τη σημερινή. Αυτή είναι εδώ όμως την πρόσκληση που συνέπεσε με τον επαναπατρισμό μου μετά από 34 χρόνια. Την αποδέχτηκα με μεγάλη συγκίνηση και ευγνωμοσύνη και αισθάνομαι πραγματική χαρά που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Γιατί σήμερα το Πανεπιστήμιο μας, όπως είπε και ο κύριος Πρίτανης, δεν τιμά εμένα προσωπικά, αλλά το τραγούδι και μαζί του όλους τους ανθρώπους του τόπου μας που το δημιούργησαν και που χώρεσαν μέσα του τα μεγάλα γεγονότα και τις καθημερινές τους στιγμές, τα όνειρα, τα αισθήματα, τις χαρές και τους πόνους τους, τις επιθυμίες και τις πραγματικότητες ενός τόπου δύσκολου, αλλά και ευλογημένου. Στη μέρα των γραμμάτων, ο κορυφαίος εκπαιδευτικός οργανισμός του τόπου μας αναγνωρίζει το τραγούδι σαν σημαντικό κομμάτι του πολιτισμού μας. Και αυτό έχει μεγάλη σημασία και γι' αυτό βρίσκομαι σήμερα εδώ και γι' αυτό φόρεσα για πρώτη φορά σακάκι. Η σημερινή μου ομιλία αφιερώνεται με ευγνωμοσύνη στους ποιητάριδες, στους τροβαδούρους, στους οργανοπαίχτες και κυρίως στον κάθε Κύπριο και στην κάθε Κύπρια που τραγούδισε και τραγουδά σε αυτήν εδώ τη φλούδα γης. Θα μιλήσουμε λοιπόν απόψε για την ανάσα της ανθρωπότητας μέσα στους αιώνες. Δεν θα αναφερθώ στις σημαντικές μελέτες που γίνονται στα πλαίσια της μουσικολογίας, της ψυχολογίας, της μουσικής και άλλων ακαδημαϊκών ειδικοτήτων. Δεν θα είναι μια ακαδημαϊκή ομιλία η απόψινή. Θα προσπαθήσω μόνο να μοιραστώ μαζί σας κάποιες απλοϊκές σκέψεις και αισθήματα που προκύπτουν από το ισόβιο ταξίδι μου μέσα στην τέχνη αυτή. Το τραγούδι είναι ταυτόσιμο με τη ζωή για μένα. Μου έδωσε έναν δρόμο να βαδίσω, με έδεσε με τον τόπο μου και με ταξίδεψε στους τόπους των άλλων ανθρώπων, κρατώντας με άλλοτε απαλά και άλλοτε οδυνηρά σφιχτά από το χέρι. Με πήγε να συναντήσω τους συνανθρώπους μου και την ίδια μου τη μοίρα. Μια μέρα, ήμουν λίγων μηνών, ξάπλωνα στο βρεφικό μου καρεκλάκι στο πίσω κάθισμα του οικογενειακού μας σκαραβαίου, τον οποίο έχουμε ακόμα. Οδηγούσε η μητέρα μου. Ξαφνικά άρχισα να τραγουδώ μια επιτυχία της εποχής. Oh, mommy, mommy blue, oh, mommy blue. Πώς προσγειώθηκε στον βρεφικό μου εγκέφαλο αυτό το τραγούδι και πώς μου ήρθε να το αναπαράξω προς μεγάλη έκπληξη και περηφάνεια της μητέρας μου, δεν ξέρω να σας πω. Λειτουργεί αυτό το μικρόφωνο εδώ, με ακούτε. Ωραία, μπορώ να κινούμε. Τι κάνει ένα βρέφος να τραγουδά, τι μας κάνει να τραγουδάμε πριν ακόμα μιλήσουμε, τι έκανε την ανθρωπότητα να τραγουδήσει, πριν ακόμα επινοήσει την ομιλία, πριν ακόμα νοηματοδοτήσει τους ήχους.
δημιουργώντας λέξεις. Νομίζω να το χαμηλώσουμε λίγο, αν είναι εύκολο λιγάκι. Ευχαριστώ. Είναι η επαγγελματική διαστροφή, η συνεννόηση με τους συγχολήπτες. Καταλάβαινα το νόημα του ρεφρέν που τραγουδούσα τότε στο καρεκλάκι του αυτοκινήτου. Όχι. Το καταλαβαίνω σήμερα τι σημαίνει «Oh, Mommy Blue». Καθόλου. Έχει καμία σημασία? Καμία απολύτως. Το τραγούδι δεν έχει να κάνει αποκλειστικά με την κατανόηση. Ούτε έχει να κάνει αποκλειστικά με το συναίσθημα. Έχει να κάνει ολοκληρωτικά με την ύπαρξη. Μπορεί η μουσική χωρίς στίχους να περιγράψει κάτι με σαφήνεια, έναν τοίχο ή έναν δρόμο? Ένα μουσικό κομμάτι δεν μπορεί να είναι τόσο σαφές. Δεν είναι στη φύση ούτε και στους σκοπούς του το να περιγράφει με σαφήνεια τη χειροπιαστή πραγματικότητα. Δεν περιέχει και δεν μεταδίδει το ίδιο μήνυμα σε όλους. Δεν μιλά για το ίδιο πράγμα ακόμα και στον ίδιο άνθρωπο από τη μία μέρα στην άλλη, όπως δεν μπορούμε να μπούμε στο ίδιο ποτάμι 2 φορές. Εκεί λοιπόν που η μουσική αδυνατεί να περιγράψει επακριβώς έναν τοίχο ή έναν δρόμο, δεν θα έπρεπε το τραγούδι που περιέχει λέξεις να είναι σαφέστερο? Ναι. Όταν ο Μπετόβεν καταθέτει τα όπλα, αναλαμβάνουν οι Pink Floyd, The Wall, και μας τραγουδούν για τον τοίχο. Ο Μάνος Λοΐζος μας μιλά για το δρόμο που είχε τη δική του ιστορία, ο Χατζηδάκης για έναν άλλο δρόμο, την Οδό Ονείρων. Πράγματι λοιπόν, το τραγούδι έχει τη δυνατότητα να είναι σαφέστερο. Αν όμως οι τραγουδοποιοί κυριολεκτούσαν, περιγράφοντας απλώς τοίχους και δρόμους, ίσως να γίνονταν σημαντικοί για την οδοποιία ή για την οικοδομή, όχι όμως για όλους εμάς. Για κάτι άλλο μιλούν τα τραγούδια τους. Αυτό λοιπόν το εντός εισαγωγικών πλεονέκτημα, τη δυνατότητα δηλαδή της σαφήνειας και της κυριολεξίας, είναι που οφείλει να ξεπεράσει το τραγούδι προκειμένου να γίνει αληθινό τραγούδι. Όπως και εμείς, οι ακροατές, οφείλουμε να ξεπεράσουμε αυτή την πραγματικότητα προκειμένου να το ακούσουμε πραγματικά. Μοιάζει δύσκολο, είναι όμως έμφυτο και φυσικό στον άνθρωπο, γίνεται αυτόματα, όπως η αναπνοή. Τα βρέφη κοιμούνται με ένα ανανούρισμα. Είμαστε λοιπόν πλασμένοι για την υπέρβαση και για τη μετάβαση σε έναν άλλο κόσμο μέσω του τραγουδιού. Το τραγούδι είναι υπερβατικό και μόνο υπερβαίνοντας το συναντά κανείς. Υπερβαίνει της πραγματικότητας, του νοήματος, της διάρκειάς του, του στίχου ή της μουσικής του, του δημιουργού του, του ακροατή του. Μας οδηγεί και μας τοποθετεί σε έναν καινούριο και μαζί παντοτινό χρόνο, σε έναν άγνωστο και μαζί απόλυτα οικείο χώρο, έναν χώρο που κατοικεί τόσο εντός όσο και εκτός μας και του οποίου το κλειδί το κρατάει αυτό. Το τραγούδι, αυτή η αόρατη ύλη, αυτό το Άγιο Πνεύμα που μας φωτίζει χωρίς να φαίνεται, που μας μεταμορφώνει χωρίς να αγγίζεται, που μας κινεί χωρίς να μας πρόχνει. Υπήρξε πάντοτε ο πιο σύντομος δρόμος από τον εαυτό μας στο πιο μακρινό σημείο του σύμπαντος και την ίδια ώρα στο βαθύτερο κέντρο της ύπαρξής μας. Δεν προκαλεί έκπληξη το γεγονός ότι όλες οι θρησκείες χρησιμοποιούν τη δύναμη του τραγουδιού στις τελετές τους. Χωρίς τραγούδι δεν υπάρχει Θεός. Τι είναι όμως τραγούδι? Έψαξα για την ερμηνεία του στα λεξικά και στο διαδίκτυο και τίποτα δεν βρήκα που να με καλύπτει. Πώς γίνεται μια τόσο βασική για τη ζωή μας έννοια να έχει άλλοτε πρόχειρους και άλλοτε ελλειπείς ορισμούς? Ίσως γιατί κανείς δεν τους χρειάζεται, γιατί όλοι ξέρουμε τι είναι τραγούδι, σωστά? Ποιος χασομέρης θα μπει να το ψάξει? Έψαξα και στα αγγλικά. Στο λεξικό Webster βρήκα μια ενδιαφέρουσα έκφραση «sold for a song», δηλαδή πουλήθηκε τσάμπα. Έκφραση που εξηγεί γιατί και οι περισσότεροι τραγουδοποιοί είναι φτωχοί. Τα πιο πολλά πάντως λεξικά το ερμηνεύουν χονδρικά ως μια σύνθεση λόγου και μουσικής. Ορίζουμε λοιπόν το τραγούδι με βάση τα συστατικά του. Όπως το νερό, σαν υδρογόνο 2 οξυγόνο.
ίσως χημικά να είναι σωστός ο ορισμός. Δεν μου είναι όμως επαρκής. Όπως δεν μου είναι αρκετό το να ορίζω τον άνθρωπο σαν μια ένωση κυτάρων, γονιδίων ή οργάνων. Το τραγούδι είναι μια έννοια αόριστη και απερίγραπτη. Για μένα δεν είναι η σύνθεση λόγου και μουσικής. Στην καλύτερη περίπτωση θα μπορούσε να είναι το αποτέλεσμα της σύνθεσης του λόγου με την μουσική. Πράγμα τελείως διαφορετικό. Το τραγούδι δεν είναι μόνο ο στίχος ή η μουσική του, ούτε και ο συνδυασμός τους, αλλά το αυτόνομο, συμπαγές, ολοκληρωμένο αποτέλεσμα του έρωτά τους. Αποτελεί μια τρίτη αυτοτελή προσωπικότητα. Είναι σαν εμάς, τους ανθρώπους, που δεν είμαστε η σύνθεση των γονιών μας, αλλά το αποτέλεσμά της. Ενώ σχετιζόμαστε άμεσα με αυτούς και τους εμπεριέχουμε, δεν είμαστε οι γονείς μας, ούτε και η συνέβρεσή τους. Είμαστε τρίτα πρόσωπα. Όταν σας βλέπω, ευτυχώς, δεν βλέπω τους γονείς σας να συντίθενται. Βλέπω εσάς. Με τον ίδιο τρόπο, όποτε ακούω ένα τραγούδι, ακούω έναν συμπαγή, αυτάρκη, αυτόνομο, ολοκληρωμένο κόσμο. Αυτό που συναντώ κατά βάθος ακούγοντάς το, δεν είναι ούτε ο στίχος, ούτε η μουσική, αλλά το παιδί τους, που έχει δικό του πρόσωπο, δικό του χαρακτήρα, δική του ζωή. Μπορεί να μοιάζει κάπως τη μητέρα του ή να θυμίζει περισσότερο τον πατέρα του, αποτελεί όμως ένα τρίτο ξεχωριστό πλάσμα. Αυτό αγαπώ και σε αυτό επιτρέπω να μπει στη ζωή μου. Συχνά μάλιστα ανεξάρτητα από την ποιότητα των γονιών του. Γιατί ένα τραγούδι με καλή μελωδία και καλούς στίχους μπορεί να μας είναι κάποτε ενοχλητικό. Όπως το ανυπόφορο παιδί γονιών που συμπαθούμε. Και όπως από γονείς που δεν θα κάναμε ποτέ παρέα μπορεί να γεννηθεί ο καλύτερος μας φίλος ή ο άνθρωπος της ζωής μας, έτσι και ένα τραγούδι με σχετικά αδιάφορους στίχους και μουσική μπορεί να γίνει το αγαπημένο μας. Συνήθως, όποτε αναφέρω όλα αυτά τα περίεργα, μου ζητάνε ένα παράδειγμα ενός τραγουδιού που το θεωρώ καλό, αλλά δεν έχει και σπουδαίους στίχους ή μουσική. Και μη θέλοντας να εκθέσω τους συναδέλφους μου, χρησιμοποιώ σαν παράδειγμα ένα δικό μου τραγούδι, το οποίο θα σας πω αμέσως. Κάποιος είπε πως ο έρωτας για μια στιγμή κρατά, αύριο βράδυ θάνατα. Στα πουλιά μιλάω και στα δέντρα τραβηγώ, κάποιον αγαπάω. Όταν τραγουδάω, προσευχές παραμικώ, περπατώ και πάω. Κάποιος είπε πως ο δρόμος είναι η φλέβα της φωτιάς, ψυχή μου πάντα να κυλά. Κάποιος είπε πως είναι μόνο η προσευχή, καρδιά μου να σε ζωντανή. Κάποιος είπε πως η αγάπη σε ένα αστέρι κατοικεί, αύριο βράδυ θα
αύριο βράδυ θα αναργά. Λοιπόν, σε άλλους αρέσει, σε άλλους όχι. Εγώ το αγαπώ, γι' αυτό και το δισκογράφησα. Αν όμως εξετάσω χωριστά τη μουσική και το στίχο του, θα δυσκολευτώ πάρα πολύ να πιστώ ότι έχουν την οποιαδήποτε αξία. Η μελωδία του αποτελείται από 3 νότες, δηλαδή είναι λα, σι, ντο, σι, ντο, σι, λα, λα, σι, ντο, σι, ντο, σι, λα, λα, σι, ντο, σι, ντο, σι, λα. Τις οποίες και επαναλαμβάνω σε περίπτωση που κάποιος δεν το κατάλαβε. Λα, σι, ντο, σι, ντο, σι, λα, λα, σι, ντο, σι, ντο, σι, λα, λα, σι, ντο, σι, ντο, σι, λα. Και στο ρεφρέν προσθέτω μια 4η νότα, γιατί είπα να το αναπτύξω. Ρε, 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 ντο, σι, λα, σι, ντο, σι, ντο, σι, ρε, λα, σι, ντο, σι, λα, λα. Αυτό είναι όλο. Λοιπόν, δεν έχει ενδιαφέρουσες συγχορδίες, η αρμονία, ούτε ρυθμικές εναλλαγές, δεν επιστρατεύει κανένα κόλπο προκειμένου να γίνει ενδιαφέρον. Όσο για τους στίχους, ας πούμε ότι δεν θα έλειπαν από την παγκόσμια ποίηση αν δεν είχαν γραφτεί. Λοιπόν, όπως είπα όμως, ο λίγον με ενδιαφέρει. Γιατί το τραγούδι για μένα δεν είναι ούτε ο στίχος του, ούτε η μουσική του. Επιφανειακά μόνο το κρίνουμε από την καταγωγή ή από τους γονείς του, όπως κάνουμε καμιά φορά με τους ανθρώπους, μέχρι να τους γνωρίσουμε πραγματικά. Τις περισσότερες φορές, μάλιστα, δεν έχει καν σημασία αν καταλαβαίνω ή όχι τη γλώσσα στην οποία είναι γραμμένη η στίχη ενός τραγουδιού που ακούω. Γιατί, με κίνδυνο να με πετάξετε εκτός ακαδημαϊκού χώρου ως αποκρυφιστή, οφείλω να σας εκμυστηρευτώ ότι αυτό που τελικά με αγγίζει είναι ένα μυστικό μήνυμα που ψιθυρίζεται κάτω από την επιφάνειά του, κάτω από τους στίχους, κάτω από τη μουσική. Το μυστικό ερωτευόμαστε οι άνθρωποι, όχι το προφανές. Σε κάθε αληθινό τραγούδι ακούμε πολύ σημαντικότερα πράγματα από τη μελωδία και το στίχο του. Ακούμε τη ζωή μας αλλιώς. Και την ίδια ώρα ακούμε τη ζωή, τον τόπο, την εποχή του δημιουργού. Τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς του. Ακούμε την πρόθεση του, τις εμπειρίες, τα αισθήματα, τα ακούσματα, τις αναφορές του, τον πολιτισμό από τον οποίο προέκυψε, τους ανθρώπους που συνάντησε. Μαζί με αυτά ακούμε επίσης τη ζωή και τον κόσμο του ερμηνευτή του τραγουδιού, όπως και του κάθε μουσικού που έπαιξε την κάθε μία νότα. Και όλους αυτούς τους άπειρους, μοναδικούς κόσμους τους σμίγουμε κάθε φορά με τη δική μας ζωή, τα όνειρα, τις πραγματικότητες μας, τις ανάγκες μας, τον πολιτισμό μας, την αισθητική μας, το αίσθημα μας, τη στιγμή μας, την ύπαρξή μας. Άπειρες οι δυνατότητες της μοιρασιάς. Το τραγούδι είναι ένας ολόκληρος αχαρτογράφητος κόσμος που μας προσκαλεί να ζήσουμε μέσα του. Ένας κόσμος που προσκαλούμε να ζήσει μέσα μας. Η σχέση μας μαζί του είναι βαθιά ερωτική και βαθιά υπαρξιακή. Είναι κάπως μπερδεμένο όλο αυτό, το αναγνωρίζω, οπότε θα προσπαθήσω να το κάνω ακόμα πιο περίπλοκο. Είπαμε ότι το τραγούδι είναι παιδί του λόγου και της μουσικής. Εκτός από παιδί τους όμως, είναι και γονιός τους. Το τραγούδι αποτελεί μέρος της παγκόσμιας μουσικής και της παγκόσμιας λογοτεχνικής παράδοσης. Ταυτόχρονα όμως, η πανανθρώπινη μουσική και λογοτεχνική παράδοση προκύπτουν μέσα από το τραγούδι. Από εκεί πηγάζουν. Αυτό που σήμερα ονομάζουμε καθαρή μουσική, δηλαδή η μουσική που δεν έχει λόγια ή δεν στηρίζεται σε κάποιο συγκεκριμένο κείμενο, όπως και η καθαρή ποίηση που δεν γράφεται για να γίνει τραγούδι, αλλά για να τη διαβάσουμε στο βιβλίο ή να την απαγγείλουμε, αποτελούν σχετικά νεότερες μορφές τέχνης. Για χιλιετίες η ποίηση και η μουσική ζούσαν στο ίδιο σώμα.
όποτε μελοποιείται ένα σπουδαίο ποίημα, θεωρούμε ότι μετατρέπεται σε κάτι ευτελέστερο. Η ταπεινή φόρμα του τραγουδιού, η απλότητα και η λαϊκότητά του, το εμπόριο που έχει αναπτυχθεί γύρω του και η χρηστική μας θεώρηση απέναντί του, μας κάνουν να το θεωρούμε λιγότερο σημαντικό είδος σε σχέση με την καθαρή ποίηση ή την καθαρή μουσική. Η ίδια η λέξη καθαρή είναι αρκετή για να υποβιβάσει το τραγούδι σε μια σχεδόν βρώμικη υπόθεση. Υπάρχει λοιπόν χρόνια τώρα η διαμάχη για το αν πρέπει η ποίηση να μελοποιείται ή όχι. Νομίζω ότι τα πράγματα είναι απλά. Ο λόγος και η μουσική αφήνουν την ανεξάρτητη ζωή τους προκειμένου να ζήσουν αλλιώς μέσα στο τραγούδι. Όπως εμείς αφήνουμε τον εργένη εαυτό μας προκειμένου να δημιουργήσουμε οικογένεια. Έτσι και η ποίηση, όπως και η μουσική, μεταλλάσσονται μέσα στο τραγούδι σε κάτι άλλο. Αυτό εννοώ σε ένα στίχο που λέει «Μα οριστικά θα έχεις χαθεί μονάχα αν το διαλέξεις», όπως διαλέγει η μουσική τα λόγια και τις λέξεις. Είπαμε, το τραγούδι είναι μια ιερή υπόθεση. Κάθε τι ιερό προϋποθέτει θυσία. Η μουσική και ο στίχος θυσιάζονται προκειμένου να γεννηθεί το τραγούδι. Ένα μελοποιημένο ποίημα του Καδάφη δεν είναι πια το ίδιο ποίημα, είναι μια άλλη υπόθεση. Το πρωτότυπο μεγαλειώδες κείμενο, βέβαια, ευτυχώς, όσες φορές και όσο μέτρια ή κακά και να μελοποιηθεί, παραμένει πάντα ακέραιο στο βιβλίο και στην καρδιά μας, σαν αυτόνομο συγκλονιστικό έργο. Μέσα στο τραγούδι όμως θα ζήσει μια άλλη ζωή και θα μας αφηγηθεί μια τελείως διαφορετική ιστορία. Ο λόγος και το μέλος πριν χωριστούν υπήρξαν για χιλιετίες μια διαχώριστη ενότητα, ένα συμπαγές πανίσχυρο εργαλείο επικοινωνίας, έκφρασης, μνήμης, συνείδησης, παράδοσης, συνέχειας, εξέλιξης. Η καταγωγή του λόγου είναι η μουσική και η καταγωγή της μουσικής ο λόγος. Και τα δύο αυτά εξάλλου είναι πρόσωπα του ήχου. Ακόμα και στη γραπτή του μορφή ο λόγος παραμένει ήχος. Ο γραπτός λόγος είναι η παρτιτούρα του προφορικού. Όταν διαβάζουμε από μέσα μας, ακούμε τον ήχο της φωνής μας στο μυαλό μας. Ήχο διαβάζουμε. Αντιμετωπίζουμε συνήθως τη γραφή και την ανάγνωση σαν μια καθαρά οπτική υπόθεση, ενώ αποτελεί πρωτίστως μια ακουστική εμπειρία. Και βέβαια δεν γράφουμε ή διαβάζουμε μόνο σε ήχο, αλλά σκεφτόμαστε και ηχητικά. Τουλάχιστον όσοι από εμάς σκεφτόμαστε σε γλώσσα, η πλειοψηφία των ανθρώπων. Θα μπορούσαμε κάπως ποιητικά να ισχυριστούμε ότι η σκέψη μας είναι ένα τραγούδι. Έχοντας αναφερθεί σε ορισμούς και λεξικά, ας δούμε λίγο την ετυμολογία της λέξης τραγούδι. Έρχεται όπως και η λέξη τραγωδία από τη λέξη τράγος. Οι πρόγονοί μας στις τελετουργίες τους φορούσαν προβιές τράγου, πιθανότατα για να μυρίζουν ωραία. Αν ψάξουμε περισσότερο, θα δούμε ότι η λέξη τράγος έρχεται από το ρήμα τρώγω, στη δωρική τράγο. Ετυμολογικά λοιπόν το τραγούδι συνδέεται με κάτι τόσο βασικό και αναγκαίο όσο η τροφή. Αν μείνουμε όμως στον τράγο, η σύνδεση του τραγουδιού με την τελετουργία, με το ιερό στοιχείο, είναι άμεση. Η υπαρξιακή σχέση με τον εαυτό και τον κόσμο, η υπέρβαση που απαιτείται για να αγγίξει κανείς το αόρατο, το υψηλότατο και το βαθύτατο, μόνο μέσα από το τραγούδι θα μπορούσε να εξυπηρετηθεί έτσι. Η ίδια η πράξη της συναυλίας προέκυψε μέσα από τη λατρευτική διαδικασία. Είναι τελετουργική εκγενετής η συναυλία. Λένε πως η πρώτη θεατρική παράσταση και μαζί όλο το θέατρο προέκυψε όταν κάποιος βγήκε έξω από τον λατρευτικό κύκλο και παρακολούθησε το δρόμενο ως θεατής, μετατρέποντας την τελετουργία σε θέαμα. Το θέατρο λοιπόν το γέννησε ο θεατής. Με τον ίδιο τρόπο φαντάζομαι ότι όταν πέταξαν κάποιον εκτός χοροδιάς, πιθανότατα γιατί ήταν τρομερά φάλτσος, αυτός λοιπόν, ο πρώτος ακροατής, γέννησε και την πρώτη συναυλία. Ποιον θα πρέπει λοιπόν να ευγνωμονώ για την τέχνη που εξασκώ? Τον καλήφωνο, πλην δύσοσμο, τελετάρχη, που ούρλιαζε στο φεγγάρι, ή τον φάλτσο εξόριστο ακροατή που παρακολουθούσε εκστατικός? Τον ερμηνευτή ή τον δημιουργό ή τον ακροατή?
Πιστεύω στον ακροατή όσο πιστεύω και στο τραγούδι. Για μένα είναι δύο αδιαχώριστες καταστάσεις που αδυνατούν να υπάρξουν η μία χωρίς την άλλη. Λένε πως το πιο δύσκολο όργανο είναι η φλογέρα, γιατί πρέπει ταυτόχρονα να φυλάς και τα πρόβατα. Και ο βοσκός όμως, που παίζει τη φλογέρα του σε μια έρημη πλαγιά, έχει σαν ακροατήριο ολόκληρη τη φύση, αλλά και τον ίδιο του τον εαυτό. Ο πρώτος μας ακροατής είναι πάντα ο εαυτός μας. Ο τραγουδοποιός είναι ταυτόχρονα δημιουργός και ακροατής του τραγουδιού του. Όπως ο ζωγράφος είναι δημιουργός και θεατής του έργου του. Ο τραγουδιστής λειτουργεί ταυτόχρονα σαν πομπός και σαν δέκτης. Τις περισσότερες φορές γράφω ένα τραγούδι γιατί θέλω να το ακούσω, θέλω να γεννηθεί, να δω το πρόσωπό του, να το γνωρίσω, να το μοιραστώ. Το γεννώ και με γεννά. Του δίνω ζωή και μου δίνει και αυτό ζωή, κάνοντας με αυτό που είμαι. Σαν ο Κροατής γράφω το τραγούδι. Και μάλιστα μέσα στα χρόνια συνειδητοποιώ, παρακολουθώντας μεγαλύτερους συναδέλφους, αλλά και τον εαυτό μου, ότι σταματάμε να γράφουμε όταν σταματάμε να ακούμε. Στα 23 μου, όταν ηχογραφούσα ακόμα τον πρώτο μου δίσκο, μου πήραν στο στούντιο μια συνέντευξη, ήμουν παντελώς άγνωστος, με ρώτησε η δημοσιογράφος, τι περιμένεις να συμβεί με αυτόν τον δίσκο? Εννοούσε επιτυχίες και δόξες. Απάντησα με αφέλεια, να τελειώσει για να τον ακούσω. Στη συναυλία ο ρόλος του κοινού είναι πρωταγωνιστικός. Καμιά φορά, και μάλιστα ανεξάρτητα από την αποδοχή ή τον ενθουσιασμό των ακροατών, αισθάνεσαι το κορμί της συναυλίας να δονείται. Τη σκηνή και το ακροατήριο να συλλειτουργούν οργανικά και από κοινού. Είναι μαγικές αυτές οι στιγμές. Άλλες φορές είναι σαν να βρίσκεται κανείς στο απόλυτο κενό. Το κατάλαβα νωρίς, το 1994, και γι' αυτό έγραψα εκείνο το στίχο που λέει «Το φιλοθεάμον μου κενό». Ο τραγουδοποιός, ο καλλιτέχνης, δεν είναι ταχυδαχτυλουργός, ζογκλέρ, ακροβάτης, αθλητής. Δεν βρίσκεται εκεί για να σε εντυπωσιάσει. Βρίσκεται εκεί για να μοιραστεί. Χωρίς την αποκαρδιάς σχέση με τον ακροατή και χωρίς την αποκαρδιάς μοιρασιά, είναι χαμένος. Ο ακροατής λοιπόν είναι πρωταγωνιστής, όχι κομπάρσος. Με τις επιλογές, την αισθητική και τη στάση του, θέτει το επίπεδο στο οποίο θα ζήσουμε και θα δημιουργήσουμε. Δεν αρκεί οι καλλιτέχνες να του κάνουμε τα χατήρια του ακροατή, να του χαϊδεύουμε τα αυτιά, να τον ξεγελάμε ή να τον καλοπιάνουμε, στερώντας του την ευθύνη και υποβιβάζοντας τον σε πελάτη, επειδή πλήρωσε ένα εισιτήριο. Τι κάνει όμως κάτι τόσο ιερό, τόσο εμπορεύσιμο? Πώς γίνεται κάτι άειλο να πουλά τόσο πολύ σε έναν ηλιστικό κόσμο? Πώς μπορούν κάποιες λέξεις... Έρχομαι προς τους βουλευτές του ΑΚΕΛ. Λοιπόν, πώς μπορούν κάποιες λέξεις και κάποιες νότες μαζί να στείλουν μια ολόκληρη παγκόσμια βιομηχανία που τα έσοδα της να πλησιάζουν αυτά του εμπορίου καυσίμων? Πραγματικά, τα έσοδα της μουσικής βιομηχανίας είναι ακριβώς πιο κάτω από τα έσοδα των πετρελαϊκών εταιριών. Ευτυχώς χωρίς τη μόλυνση και τους πολέμους που προκαλούν οι πετρελαϊκές εταιρείες. Το τραγούδι δεν μας προσφέρει απλώς λέξεις και νότες, μας προσφέρει ύπαρξη. Εκφράζει εξίσου τη ζωή και τον θάνατο. Μπορείς να πας στη μάχη ή στο εκτελεστικό απόσπασμα, τραγουδώντας. Συμπυκνώνει όλα όσα είμαστε, όλα όσα ονομάζουμε ζωή, μικρά και μεγάλα. Εξιστορεί την πτώση μιας αυτοκρατορίας και την πτώση ενός μεθυσμένου στο δρόμο. Καθαγιάζει τον αιώνιο έρωτα και αυτόν της μιας νύχτας. Μας χαρίζει ένα τηλεσκόπιο στο σύμπαν και ένα μικροσκόπιο στο πιο κρυφό μας σημείο. Ταξιδεύοντάς μας αμφίδρομα στο βαθύτερο μέρος του εαυτού μας και στον απέραντο έξω κόσμο. Μας απογειώνει στον πιο ψηλό ουρανό και μας κατεβάζει στο λεπτό στον άδη. Εκφράζει το υπαρξιακό βάραθρο και το ανάλαφρο πέταγμα ενός πουλιού. Μας δίνει προσωπική ταυτότητα,
ενσωματώνοντάς μας το σύνολο. Μας ορίζει συλλογικά, αγγίζοντάς μας προσωπικά. Για τα λίγα λεπτά του ευρώ που στοιχίζει στις ψηφιακές πλατφόρμες, μας δίνει πολλά. Και οι έμποροι το ξέρουν. Σκέφτομαι συχνά τους περιπλανόμενους τροβαδούρους περασμένων καιρών, με ένα οργανάκι στα χέρια και ένα δισάκι στον ώμο. Διίσχυζαν την αχανή τότε επικράτεια, πηγαίνοντας από χωριό σε χωριό, από πολιτεία σε πολιτεία, από βασίλειο σε βασίλειο, μεταφέροντας όνειρα, πραγματικότητες, θρύλους, δοξασίες, έρωτες, θριάμβους και πανολευθρίες, ιστορία, φαντασία, μικρά και μεγάλα γεγονότα, τι συνέβη στην άλλη άκρη της αυτοκρατορίας ή στο διπλανό χωριό, τι συνέβη στον Άδη ή στην άλλη μεριά του λόφου, τι συνέβη στον ουρανό ή μέσα τους. Εξέφραζαν αυτοί οι άνθρωποι έναν ολόκληρο πολιτισμό και τον μοιράζονταν με τους συνανθρώπους τους. Και μετά σιωπούσαν πάλι, άδειαζε η πλατεία, πήγαιναν οι άνθρωποι στα σπίτια και στα χωράφια τους και αυτοί τύλιγαν το οργανάκι σε ένα πανί, φορτώνονταν ξανά το δισάκι, που τώρα μπορεί να είχε και λίγο ψωμί μέσα, και κινούσαν για αλλού, μέσα στη βροχή, στον ήλιο, στο χιόνι. Αυτοί είναι οι ήρωές μου. Τότε λοιπόν, πριν από την τεχνολογία της ηχογράφησης, πριν από τον ηλεκτρισμό και τη μουσική βιομηχανία όπως τη ξέρουμε, αν δεν υπήρχε γάμος ή άλλη γιορτή στο χωριό, όποιος ήθελε να σχετιστεί με ένα τραγούδι, τις περισσότερες φορές έπρεπε να το τραγουδήσει ο ίδιος. Όπως αν χρειαζόταν ένα αυγό, έπρεπε να έχει κοτέτσι στην αυλή του. Αν ήθελε ένα λάχανο, έπρεπε να το καλλιεργήσει ο ίδιος στο μποστάνι του. Δεν κατανάλωναν απλώς οι άνθρωποι αυγά και λάχανα, ζούσαν ανάμεσά τους. Έτσι και με το τραγούδι, δεν το άκουγαν απλά. Ζούσαν μέσα του και ζούσε και αυτό μέσα τους. Σήμερα αγοράζουμε τα αγαθά στις υπεραγορές. Είμαστε καταναλωτές, όχι παραγωγοί. Καταναλώνουμε λοιπόν έτοιμη συχνά υπερεπεξεργασμένη μουσική, η οποία συνοδεύει τις στιγμές μας, σπάνια όμως γίνεται θεμελιώδες στοιχείο της ύπαρξής μας και της ζωής μας. Η μουσική σήμερα υπάρχει παντού, σε υπεραγορές, σε ταξί, στους δρόμους, στα καταστήματα, όπου βρίσκεσαι υπάρχει μουσική. Υπάρχει παντού, χωρίς όμως εμείς να είμαστε πάντα πραγματικά εκεί για αυτήν. Δεν θέλω να παρεξηγηθώ, δεν λέω ότι ήταν καλύτερα τα πράγματα τότε, δεν θα διάλεγα με κανέναν τρόπο μια άλλη εποχή για να ζήσω. Αγαπώ την εποχή μου, πάρα πολύ. Λέω απλά ότι τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Και το ότι ήταν διαφορετικά αποτελεί και μια καλή απόδειξη ότι η ανθρωπότητα είναι ακόμα ζωντανή εφόσον αλλάζει και το τραγούδι μαζί της. Επίσης, το να έχω την παγκόσμια δισκοθήκη στο κινητό μου είναι ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα, που για τους πιο νέους μπορεί να σας φαίνεται αυτονόητο. Είναι συγκλονιστικό πράγμα αυτό, συγκλονιστικό. Το δώρο όμως αυτό έρχεται με την ευθύνη να το χρησιμοποιήσω σωστά. Απαιτεί μια συνειδητή και ενεργητική στάση εκ μέρους μου, προκειμένου να μην αποφασίζει για μένα ο αλγόριθμος της αγοράς. Μικροί ακούγαμε μόνο τους δίσκους που υπήρχαν στο σπίτι. Όποτε ο πατέρας μας έφερνε έναν καινούριο δίσκο, ήταν ένα γεγονός. Είχαμε την ευκαιρία να μην πάμε στο σχολείο την επομένη. Ακούγαμε αρκετές φορές τα τραγούδια ή το μουσικό έργο, συζητούσαμε για αυτά ή παίζαμε με τον αδερφό μου μέσα στο νέο ηχητικό τοπίο, παρακολουθώντας τον πατέρα μας να ζωγραφίζει ή να γράφει ποίηματα. Καμιά φορά, όποτε παθιαζόμουν με ένα λογοτεχνικό βιβλίο, είχα επίσης την ευκαιρία να λείψω από το σχολείο, προκειμένου να μείνω στο σπίτι και να το τελειώσω. Κέρδισα πολλά από αυτές τις λίγες επιπλέον κοπάνες. Από τον πατέρα μου γνώρισα επίσης τη φωτογραφία και τον κινηματογράφο. Η μητέρα μας σπούδασε θέατρο. Δεν έγινε ηθοποιός, αλλά το αγαπούσε και μαζί της το αγάπησα κι εγώ και αργότερα το σπούδασα μάλιστα. Με το θέατρο δεν είχε κοπάνες, γιατί οι παραστάσεις γίνονταν βράδυ, αλλά και επειδή η μητέρα μου είναι πιο κανονικός άνθρωπος.
Συχνά μαζεύοντας στο σπίτι μας ηθοποιοί, ζωγράφοι, ποιητές. Ο αδελφός μου, Λίνος Ιωαννίδης, είναι ποιητής. Έχοντας λοιπόν γεννηθεί και μεγαλώσει σε ένα σπίτι ελεύθερο και υποστηρικτικό, με την τέχνη παντού, προσιτή και σεβαστή, θαυμάζω απεριόριστα όσους καλλιτέχνες ξεπήδησαν από οικογένειες και κοινωνίες που δεν τους στήριξαν, που δεν τους ελευθέρωσαν, που δεν τους τροφοδότησαν. Κάποιοι καλλιτέχνες από τη δεκαετία του 60 και μετά έδωσαν πρόσωπο στον τόπο μας στη νέα εκείνη εποχή. Σε χρόνια δύσκολα και μέσα σε γεγονότα τραγικά μας έδωσαν το έργο τους και καθόρισαν την αισθητική μας. Δεν το έχουμε καταλάβει ακόμα, αλλά σε ένα χρόνο κλείνει το πρώτο τέταρτο του 21ου αιώνα. Έχουμε ήδη μπει σε μια άλλη ψηφιακή περίοδο της ανθρωπότητας. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι εδώ, σαν αναμένο κάρβουνο στα χέρια μας. Ο Προμηθέας με το καινούριο του αυτό δώρο ή που θα μας σώσει ή που θα μας κάψει. Αυτό που θα καθορίσει την έκβαση δεν είναι η αποθήκευση στο μυαλό μας όλο ένα περισσότερων γνώσεων. Οι υπολογιστές θα έχουν πάντοτε περισσότερη γνώση από εμάς. Είναι η καλλιέργεια. Η μόρφωση είναι πολύτιμη όταν φυτρώνει σε καλλιεργημένο έδαφος. Δεν είναι δική μου η διαπίστωση. Την έκανε ο Ρουσό στο Κοινωνικό Συμβόλαιο, όπου θέτει ουσιαστικά την καλλιέργεια ως το έδαφος πάνω στο οποίο φυτρώνει η μόρφωση και που καθορίζει το μέγεθος της προόδου μας. Στο ίδιο έργο μας λέει ότι η αρετή της συμπόνιας είναι η πιο χαρακτηριστική του είδους μας και μαζί η πιο αναγκαία για την επιβίωσή του. Αν δεν μας έδινε η φύση τη συμπόνια να στηρίζει τη λογική, λέει, οι άνθρωποι θα ήμασταν κτήνοι. Δεν φτάνει η λογική. Από μόνη της, μόνο στη δυστυχία και στην καταστροφή μπορεί να μας οδηγήσει. Γράφει επίσης ο Ρουσό για το πώς μορφώνεται και εκπαιδεύεται στην εξουσία κανείς εις βάρος των υπολείπων. Τα μεγαλύτερα εγκλήματα σήμερα, 260 χρόνια μετά τη συγγραφή του Κοινωνικού Συμβολαίου, οι μεγαλύτερες αδικίες συντελούνται από λογικούς και μορφωμένους ανθρώπους, απόφοιτους των καλύτερων πανεπιστημίων, τα οποία μάλιστα πανεπιστήμια καυχόνται ότι είναι τα εκολαπτήρια των επόμενων ηγετών. Βοήθειά μας. Όσο η ανθρώπινη γνώση και η ικανότητα αυξάνονται, άλλο τόσο πρέπει να στηρίζονται στην καλλιέργειά μας, προσωπική και συλλογική, για το καλό όλων. Όσο ο νους μεγαλώνει δυσανάλογα σε σχέση με την καρδιά, τόσο πιο αβέβαιη γίνεται η συνέχεια του είδους μας. Στη νέα εποχή, ό,τι μπορεί να βοηθήσει την ανθρώπινη κοινότητα να παραμείνει και ανθρώπινη και κοινότητα, είναι η καλλιέργειά της. Δεν αρκεί να δίνουμε πτυχία γνώσεων στα παιδιά μας. Οφείλουμε να βρούμε τους τρόπους να τα βοηθήσουμε να καλλιεργηθούν συνολικά, πριν αλλά και μαζί με την όποια εξειδίκευση. Ένας γιατρός χωρίς καλοσύνη, ένας αρχιτέκτονας χωρίς ενσυναίσθηση, ένας πολιτικός χωρίς ηθικές αναστολές, ένας καλλιτέχνης χωρίς ευγνωμοσύνη, ένας έμπορος χωρίς αίσθημα ευθύνης, ένας οικονομολόγος χωρίς γενναιοδωρία, ένας δικαστής χωρίς επίοικια, ένας στρατιωτικός χωρίς ανθρωπιά, κάθε ακαλλιέργητος πτυχιούχος, οποιοσδήποτε άνθρωπος χωρίς συμπόνια, είναι επικίνδυνος και καταστροφικός και τις περισσότερες φορές δυστυχισμένος. Η τέχνη δίνει σχήμα σε όλες αυτές τις απαραίτητες για την ανθρώπινη ευημερία αξίες και τις ακουμπά στα χέρια και στην ψυχή μας. Όπως έγραψε ο Βίτκενστάιν, στο έσχατο βάθος η αισθητική και η ηθική συμπίπτουν. Το έδαφος πάνω στο οποίο φυτρώνουμε δεν είναι η επιφάνειά του που βλέπουμε, αλλά το βάθος του και οι ουσίες που κρύβονται εκεί. Σε αυτό το βάθος, σε αυτή την ουσία μας πηγαίνει η τέχνη. Η απαξίωσή της από κύριο συστατικό της ύπαρξής μας σε εμπορικό προϊόν, επιφανειακή κατανάλωση, διακοσμητική πολυτέλεια ή κουτσομπολιό διασημοτήτων είναι άδικη και καταστροφική. Λένε ότι όπου χτίζεται ένα σχολείο γκρεμίζεται μια φυλακή. Θα έλεγα ότι ένα καλό σχολείο πράγματι γκρεμίζει μια φυλακή. Ένα κακό σχολείο όμως γίνεται το ίδιο φυλακή για τις ψυχές των μαθητών του και ζημιώνει τελικά το σύνολο της κοινωνίας.
Τα σχολεία και τα πανεπιστήμια όλου του κόσμου πρώτα πρέπει να φροντίσουν να βγάζουν ελεύθερους ανθρώπους και μετά καταρτισμένους επαγγελματίες. Η τέχνη πρέπει να βρίσκεται δυναμική, συμπεριληπτική, δημιουργική, ελεύθερη και προσβάσιμη σε όλα τα στάδια της εκπαίδευσης, αλλά και σε όλη μας τη ζωή. Η δημόσια εκπαίδευσή μας οφείλει να αναβαθμίσει τα μαθήματα τέχνης στα σχολεία σε γιορτή και σε εμπειρία για τους μαθητές και τους δασκάλους, αντί να μειώνει τις ώρες τους. Τελευταίο άφησα το θέμα της παράδοσης, η οποία πρέπει να πούμε ότι δεν είναι πάντα καλή. Λέμε παράδοση και θεωρούμε ότι δεν είναι δυστυχώς πάντα καλή, γιατί και η δουλεία ήταν μια παράδοση. Παράδοση ήταν και οι άντρες να χτυπούν τις γυναίκες και τα παιδιά τους. Παράδοση και οι ομοφυλόφιλοι να έχουν λιγότερα δικαιώματα από τους υπόλοιπους. Καλό είναι λοιπόν να ξεφορτωνόμαστε κάποιες παραδόσεις, χωρίς ενοχές. Το τραγούδι, όταν μελετάται ακαδημαϊκά, συνήθως αντιμετωπίζεται σαν μέρος της παράδοσης και τοποθετείται στα όσα έχουν ήδη συμβεί, σαν κάτι που πρέπει να προστατευτεί, ανέγκυχτο και ακίνητο, κατά προτίμηση νεκρό, στις προθήκες κάποιου μουσείου. Υποψιάζομαι όμως ότι η παράδοση δεν είναι μόνο τα όσα μας έχουν παραδοθεί, αλλά είναι κυρίως αυτά τα οποία θα παραδώσουμε. Αποτελεί περισσότερο μια υπόσχεση προς το μέλλον παρά μια υπόθεση του παρελθόντος. Έρχεται βέβαια από το παρελθόν, όπως κάθε τι στο σύμπαν, όπως και το σύμπαν το ίδιο, και αυτό από το παρελθόν έρχεται. Φτάνει στο σήμερα η παράδοση, μας εντάσσει στο πέρασμά της και κατευθύνεται ακάθεκτη προς τον αυριανό άνθρωπο. Η αντιμετώπιση της σαν κάτι που ανήκει αποκλειστικά στο παρελθόν είναι θανατηφόρα για αυτήν και για όλους μας. Λένε ότι το καινούριο είναι 90% παλιό και 10% λάθος. Η παράδοση που επιτρέπει τα λάθη γιατί τα χρειάζεται, συμπορεύεται με την ελευθερία. Αν έπρεπε να μένει ανέγκυχτη, θα παίζαμε σήμερα μουσική χτυπώντας πέτρες και ουρλιάζοντας, γιατί αυτό δεν έκαναν οι προγονείς μας. Αυτό είναι το σωστό. Ό,τι συνέβη έκτοτε είναι το αποτέλεσμα πειραματισμού, νεωτερισμών και ελευθερίας στη χρήση της. Αλλιώς τον πρώτο βέβυλο που τόλμησε να τεντώσει μια εντέρνη χορδή στο κέλυφος μιας καημένης χελώνας, έπρεπε να τον είχαν κρεμάσει οι συντηρητικοί της εποχής του από την ίδια εκείνη χορδή. Και πιθανόν να το έκαναν. Σε μια παλαιότερη εποχή, χωρίς copyrights και πνευματική ιδιοκτησία, φανταζόμαστε ότι οι άνθρωποι είχαν την ελευθερία να πειράξουν πιο εύκολα ένα τραγούδι, ανάλογα με τις ανάγκες και τις προτιμήσεις τους. Η αλήθεια όμως είναι ότι πάντοτε υπήρξαμε οι άνθρωποι καχύποπτοι και συχνά εχθρικοί απέναντι στο καινούριο. Μ' αρέσει πάρα πολύ η επόμενη ιστορία, θα σας την πω, είναι σχετική με αυτό. Σε ένα ορεινό χωριό εδώ της Κύπρου ηχογραφούσαμε με τον Μιλτιάδη Παπαστάμου, τον κεφαλονίτη σπουδαίο βιολιστή Μιλτιάδη Παπαστάμου, ηχογραφούσαμε έναν παππού που μας τραγουδούσε τον Άι Γιόρκη, το τραγούδι του Αγίου Γεωργίου. Μεγάλος άνθρωπος, 80χρονος. Όταν ξαφνικά τον διέκοψε έξαλλη η αιωνώδια μητέρα του, φωνάζοντας «Όχι, είναι έτσι». Και μας τραγούδισε μια ακόμα παλαιότερη εκδοχή του τραγουδιού. Εμείς όταν ακούγαμε τον παππού με τον Μιλτιάδη, λέμε φτάσαμε στην πηγή, εδώ είμαστε, η αυθεντικότητα. Η γιαγιά το διόρθωσε και μας τραγούδισε μια ακόμα παλαιότερη εκδοχή. Και σκέφτομαι ότι αν ως εκθαύματος ζούσε και η δική της μητέρα, που ο Μιλτιάδης ισχυρίζεται ότι ζούσε, αλλά εκείνη τη μέρα έλειπε γιατί είχε πάει να δει τη μάνα της. Λοιπόν, θα διέκοπτε και εκείνη με τη σειρά της την αθεόφοβη, βέβηλη, χίπισσα, μοντερνίστρια κόρη της, για να μας τραγουδήσει μια ακόμα παλαιότερη εκδοχή του ίδιου τραγουδιού, η οποία κάλλιστα θα μπορούσε να είναι και η αρχική εκδοχή του τραγουδιού, γιατί προφανώς εκείνη η γιαγιά θα ήταν και συνομήλικη του Αγίου Γεωργίου. Λοιπόν,
Οπότε τα συμπεράσματα είναι δύο. Πρώτον, είναι τραγικό να είσαι 80 χρονών και να σε διορθώνει η μάνα σου. Και δεύτερον, η παράδοση είναι πάντα πιο κοντά στην εξέλιξη παρά στη συντήρηση. Είπα πολλά σήμερα. Αντικρουόμενα, συνοπτικά, αστήρικτα και πιθανότατα λανθασμένα. Οι παρανοήσεις μας στην τέχνη, σε αντίθεση με την επιστήμη, είναι συχνά το ίδιο ενδιαφέρουσες και δημιουργικές όσο κάθε αποδεδειγμένη αλήθεια. Μπορούμε να μιλάμε επάπειρον για το τραγούδι. Σημασία έχει πως οι άνθρωποι σε όλη τη διάρκεια της ζωής μας, από τον ανούρισμα ως το μυρολόι μας, συμπορευόμαστε με μια τέχνη που συνδέει το ουράνιο με το γήινο, το εντός με το εκτός, το πριν με το μετά, το χειροπιαστό με το άπιαστο, το θνητό με το αιώνιο, την πραγματικότητα με το όνειρο, τον άνθρωπο με τον άνθρωπο. Μέσα στην ταχύτητα και τη σύγχυση της εποχής μας, το τραγούδι έρχεται ακόμα σε στιγμές ανύποπτες με τρόπο ταπεινό και καθοριστικό για να μας θυμίσει την ιερότητα της ύπαρξής μας. Ευλογήθηκα να ζω στην άχρονη ευρυχωρία των 3 λεπτών του. Όσο ανάξια κι αν το υπηρέτησα, ποτέ δεν με τιμώρησε. Μου προσέφερε μια ενδιαφέρουσα και δημιουργική ζωή και μέσα από τον ωκεανό του μου επιτρέπει συχνά να μοιράζομαι με τους συνανθρώπους μου κάτι τόσο απλό, καθαρό, πολύτιμο και αναγκαίο, όσο ένα ποτήρι νερό. Σας ευχαριστώ πολύ. Εξαιρετική ομιλία, ομολογουμένως. Μας συγκίνησες. Μπράβο, συγχαρητήρια. Και να μας έρχεσαι πιο συχνά. Νομίζω ότι τα θέατρα του Πανεπιστημίου Κύπρου σφίζουν από ζωή. Οι φοιτητές, οι φοιτήτριες έχουν ανάγκη από τέτοιες διαλέξεις και πόσο μάλλον η ίδια η μουσική, η οποία αγγίζει αυτές τις πτυχές, αυτές τις χορδές που έχεις αναλύσει καθ' όλη τη διάρκεια της ομιλίας. Δηλαδή, είναι αυτές οι χορδές οι οποίες μας θυμίζουν, μας πάνε πίσω στα χρόνια τα παλαιότερα. Ένας ήχος θα σε πάει πίσω σε μυρωδιές, θα σε πάει πίσω στους έρωτες, στα σχολικά τα χρόνια, τα φοιτητικά και όλα αυτά που ανέλυσες μέσα από την ομιλία σου πραγματικά άγγιξαν τον καθένα από εμάς ξεχωριστά, πιστεύω. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Όσοι ήθιστε, κυρίες και κύριοι, σε αυτή τη γιορτή δεν ακολουθεί συζήτηση. Όμως γνωρίζω ότι ο Αλκίνος Ιωαννίδης λατρεύει να συνομιλεί με το ίδιο το κοινό. Και επειδή εδώ υπάρχει μια γνήσια αγάπη, μια γνήσια αμοιβαία χαρά, Αλκίνο, χωρίς να είναι δίπλα σου ή να σε πλησιώνουν ήδη η μουσική σου, τα όργανα της σκηνής, τα φώτα μιας συναυλίας, εδώ υπάρχει η ενέργεια του κόσμου, η συγκέντρωση, η επικοινωνία με όλους εσάς, κυρίες και κύριοι, που ήρθατε για να συμμετάσχετε εδώ σε αυτή την εκδήλωση, να ακούσουμε όλοι μαζί αυτό το κοινό έχουμε όλοι σήμερα εδώ, τον Αλκίνο Ιωαννίδη. Και έτσι θα δώσω το μικρόφωνο τώρα στον ίδιο, αλλά και σε εσάς, ούτως ώστε να ρωτήσετε ή να κάνετε κάποιο σχόλιο από αυτά που έχετε ακούσει από τον ίδιο, ούτως ώστε να υπάρχει αυτή η αλληλοενημέρωση μεταξύ σας τώρα. Έτσι, ωραία. Ακούμε εσάς και ακούμε και τον Αλκίνο. Αρχίσω εγώ μια ερώτηση έτσι... Να το κάνουμε ανάποδα, θέλετε να σας ρωτώ εγώ. Γίνεται και αυτό.
Σας ευχαριστώ και εγώ. Είναι το θέμα αυτό. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να ρωτήσω έτσι, αν σου δινόταν η ευκαιρία να πας πίσω στο 1990, θα παρέμεινες τότε στη φιλοσοφική σχολή του Καποδιστριακού? Εξαρτάται τι θα άφηνα πίσω. Δηλαδή, φτάσα μέχρι τέλειωσα και το 3ο έτος της φιλοσοφικής και τα παράτησα στο 4ο, γιατί... όχι, κάνω λάθος. Ναι, νομίζω. Με ψηλό γενικό, πολύ ψηλό, γιατί ήθελα πρώτον να τελειώσω και την δραματική σχολή που ήταν απαιτητική και φοιτούσα σε 2 σχολές ταυτόχρονα, πράγμα παράνομο. Νομίζω ότι έχει παρέλθει το αδίκημα, μπορώ να το παραδεχτώ. Και αμέσως μετά το πτυχίο της δραματικής κυκλοφόρησε ο πρώτος δίσκος, οπότε τότε σίγουρα δεν θα μπορούσα να τελειώσω τη φιλοσοφική. Ό,τι κάνω στη ζωή μου δίνομαι 100%. Δεν θα μπορούσα να κάνω και λίγο φιλοσοφική. Μου άρεσε πάρα πολύ και το αντικείμενο που σπούδαζα εκεί, αλλά δεν υπήρχε τρόπος. Ναι. Αυτό το πάθος με τη μουσική, με το στίχο, σας στερεί από την οικογένεια σας που είναι εδώ σήμερα στη Σόμη? Το πάθος όχι, γιατί θα μπορούσα να κάθομαι και να ακούω μουσική στο σπίτι όλη μέρα και να είμαι μαζί τους. Πράγμα που δεν κάνω. Δεν είναι το πάθος ακριβώς για την μουσική που μας κάνει τους καλλιτέχνες να γυρνάμε τον κόσμο. Είναι η φύση της τέχνης που υπηρετούμε. Αυτή είναι η διαφορά μας από τον ακροατή. Και ζηλεύουμε πάρα πολλές φορές τον ακροατή, που κάθεται και εκλαμβάνει, παίρνει όλη την μαγεία αυτού του πράγματος χωρίς τα άγχη τα δικά μας. Δηλαδή, δεν είναι πολύ εύκολη η ζωή του καλλιτέχνη. Συνήθως επιστρέφω σπίτι για να βάλω ένα πλυντήριο, τα ρούχα και να ξαναφτιάξω βαλίτσα, να φύγω. Τα παιδιά μου μεγαλώσαν, ενώ εγώ έλειπα πάρα πολλές φορές. Μεγάλωσαν επίσης, ενώ εγώ ήμουν στο σπίτι, αλλά δεν ήμουν, γιατί έπρεπε να κλειστώ, είτε για να μελετήσω, είτε για να ετοιμάσω κάτι, είτε απλώς για να βαρεθώ, έτσι ώστε να φτάσω να δημιουργήσω κάτι, γιατί δυστυχώς εγώ έτσι λειτουργώ. Δηλαδή γράφω και δημιουργώ όταν δεν έχω κάποιο ενδιαφέρον άλλο μπροστά. Είναι μεγάλη, τρομερά δημιουργική δύναμη η Βαρεμάρα. Λοιπόν, σίγουρα έχει πολλές θυσίες αυτή η ζωή. Από την άλλη πλευρά, είναι φανερό ότι και οι δικοί σου άνθρωποι που σε αγαπούν καταλαβαίνουν απολύτως γιατί συμβαίνει όλο αυτό και αντιλαμβάνονται και την αξία, όχι τη δική σου, αλλά την αξία του κόσμου που υπηρετείς. Εν μέσω κορονοϊού και όταν σταμάτησαν πια οι περιοδίες και οι συναυλίες, είχατε την ευκαιρία έτσι, να είστε πιο κλειστοί στο σπίτι και εκεί δημιούργησες ένα όμορφο τραγούδι, το «Μαζί ξανά». Και κλείσατε το όμορφο βίντεο το οποίο έχουμε δει. Έχω βάλει κάποια σκηνή, έτσι, μια φωτογραφία μόνο από αυτό το τραγούδι, στις φωτογραφίες που προηγήθηκαν. Τελείωσε αυτό το βίντεο με μια λέξη «υπομονή». Πόση σημασία έχει αυτή η λέξη για σένα? Έχει τεράστια σημασία για μένα η λέξη υπομονή, γιατί δεν έχω καθόλου υπομονή. Είμαι τρομερά ανυπόμονος άνθρωπος. Και αυτό που μας λείπει πάντα το θεωρούμε τρομερά σημαντικό και είναι. Και η υπομονή είναι και ένα χαρακτηριστικό του τόπου μας. Εδώ είναι ένας τόπος που υπομένει και έχει μέσα σε όλα όσα συμβαίνουν, τις τραγωδίες, αυτά, έχει μια σταθερή έτσι, κίνηση και μια ησυχία ο τόπος μας εδώ, που θα έπρεπε να με διδάξει κάπως καλύτερα. Αυτό εγώ είμαι πιο έντονος στα συναισθήματα μου. Όταν ξεχυλήσουν, χωρίς οργή, λέω πάντα αυτό που... Η παράδοση μας εδώ είναι κάπως διαφορετική, έχει κάτι μαγικό. Έχουμε και σαν σύμβολο τον βου, το βόδι, που είναι πολύ, πολύ ωραίο σύμβολο, γιατί είναι μια αργή, σταθερή δύναμη, ασταμάτητη.
αργή, δεν έχει ταχύτητες, αλλά πάει μέσα από τους αιώνες, αργά και σιγά και σταθερά, ξεπερνά εμπόδια και προχωρά. Αυτό είναι μεγάλο μάθημα. Και το φιλότιμο το έχουμε εμείς οι Κύπροι. Δεν μου αρέσει αυτή η λέξη καθόλου. Γιατί? Γιατί όλοι βγαίνουν και λένε το φιλότιμο και δεν μεταφράζεται και είναι μόνο εμείς έχουμε φιλότιμο και οι άλλοι... Δεν μου αρέσει καθόλου να το βλέπω έτσι τα πράγματα. Εξάλλου, το φιλότιμο ήταν ουσιαστικά έναν πεσκέσι που έδιναν, οικονομικών εννοώ, που έδιναν, από ό,τι έχω διαβάσει τελευταίως, που έδιναν οι ιερείς μας προς την ψηλή πύλη, προς την Οθωμανική εξουσία, προκειμένου να τους αναβαθμίσουν στην εκκλησιαστική ιεραρχία. Νομίζω ότι λεγόταν φιλότιμον αυτό το δωράκι. Αλλά είναι κάποιοι μύθοι που δεν μου αρέσουν σε σχέση με την Κύπρο και με τον ελληνισμό, που τα λέμε για να χαιρόμαστε μόνοι μας, αλλά εγώ επειδή ταξίδεψα πάρα πολλές φορές στο εξωτερικό, έχω κάνει πάνω από 250 συναυλίες έξω, δεν ξέρω πόσες, με τα ταξίδια τους και με όλα αυτά, έχω ζήσει δηλαδή σε τόπους. Έχουν και άλλοι, έχω βρει και άλλους ανθρώπους να έχουν φιλότιμο, να σου πω δηλαδή. Πάντως αξίζει να σημειώσω ότι καθ' όλη τη διάρκεια αυτών των 3 τελευταίων μηνών που είμαστε σε επικοινωνία, γιατί ήταν, θυμάμαι, Νοέμβριος όταν με τον Πρίτανη συζητήσαμε για το όνομα το οποίο θα ήταν στη φετινή διοργάνωση της Γιορτής των Γραμμάτων, θυμάμαι, χτυπάω το τηλέφωνο των Αλκίνων, ήμουνα στον αυτοκινητόδρομο ερχόμενη προς Λευκοσία και λέω δεν θα μου απαντήσει τώρα, καλά ούτε θα το έχει τότε από την Αξιοθέας το τηλέφωνο. Και όμως απάντησε και του λέω Αλκίνο, η Δόξα είμαι από το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Κατά λάθος το σήκωσα. Μέχρι και σήμερα, γιατί ξέρεις, μέχρι αργά ήταν σε μια συναυλία και ολοκλήρωσε την ομιλία του, κυρίες και κύριοι, στις 7 το πρωί. Ξάπλωσε λίγο και είναι εδώ μαζί μας. Δουλεύω ώρες Αμερικής. Ναι. Και μέσα από όλα αυτά τα ταξίδια, πάντως, εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα που δεν είχα επαφή με κανέναν από τους συνεργάτες σου και έχω επαφή μόνο μαζί σου. Ναι. Ναι. Και είναι και οι άλλοι καλά παιδιά πάντως. Ναι, είμαι σίγουρη. Με διευκόλυνε πάρα πολύ όμως η διοργάνωση όλου αυτού του γεγονότος, γιατί είχαμε άμεση επαφή έστω και αργά τα μεσάνυχτα ή πριν μπει στο αεροπλάνο ή μόλις κατέβαινε για οποιοδήποτε προορισμό. Λοιπόν, να δώσω στο κοινό το λόγο. Ναι, βεβαίως. Να πω πριν μιλήσετε, επειδή μιλήσαν η Δόξα, η οποία Δόξα έκανε εξαιρετική δουλειά, τρομερά διακριτική και τρομερά αποτελεσματική στο να διοργανώσει αυτή την εκδήλωση και με έναν δύσκολο, αφήστε τη λέει, δύσκολο άνθρωπο σαν εμένα, εξαφανισμένο. Θέλω να την ευχαριστήσω προσωπικά και θέλω να ευχαριστήσω και το Πανεπιστήμιο. Ξανά, γιατί δεν το είπα τυπικά στην αρχή, που αναγνωρίζει το τραγούδι ως σημαντική μορφή τέχνης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το τραγούδι το ταπεινώσαμε πάρα πολύ μέσα στα χρόνια. Το κατεβάσαμε πάρα πολύ. Το απαξιώσαμε. Και είναι σημαντικό, το ξαναλέω, ο κορυφαίος εκπαιδευτικός οργανισμός του τόπου μας να αναγνωρίζει το τραγούδι ως σημαντικό κομμάτι του πολιτισμού μας. Εγώ είχα εκνευριστεί πάρα πολύ όταν δεν πήγε ο Μπομπ Ντίλαν να παραλάβει το Νόμπελ λογοτεχνίας που του έδωσαν, το οποίο του το έδωσαν ουσιαστικά αναγνωρίζοντας επιτέλους το τραγούδι, το λαϊκό τραγούδι, ως κομμάτι της παγκόσμιας λογοτεχνικής κληρονομιάς. Ήταν μια μεγάλη στιγμή και μια καταξίωση για όλους τους τραγουδοποιούς όλων των αιώνων. Οπότε σκέφτηκα να μην είμαι το ίδιο σνόμπ. Και γι' αυτό ήρθα με μεγάλη χαρά και ευγνωμοσύνη. Παρακαλώ, Αντρέα. Από αυτά που μαζέψατε στην ύπαιθρο της Κύπρου, έχουν μείνει κάποια στο σιρτάρι? Άγνωστα εννοείται τραγούδια. Ναι, μιλώντας με τους παππούδες, τις γιαγιάδες, τους αιωνόβιους και τους λοιπούς. Θα σας πω, η έρευνα μας αυτή κράτησε 9 χρόνια. Ανεπίσημη έρευνα, έτσι, γιατί δεν είμαστε εθνομουσικολόγοι, ούτε ο Μιλτιάδης ούτε εγώ.
Το κάναμε χωρίς να μας το έχει αναθέσει κανείς, από μόνοι μας, από το 1997, αν δεν κάνω λάθος, μέχρι και το 2006 που κυκλοφόρησε ο δίσκος «Πουδήσινος Ανατολήν». Όπου συχνά πυκνά με το Μιλτιάδη ερχόμασταν στην Κύπρο, πηγαίναμε στα χωριά, ηχογραφούσαμε, έχοντας μαζέψει ήδη έναν αρχαιακό υλικό που υπήρχε είτε σε δίσκους είτε σε εκδόσεις ακαδημαϊκές, εδώ κυπριακές, είτε σε βιβλία όπως του Άρχοντα Πρωτοψάλτη Καλίνικου, τον οποίον προλάβαμε και γνωρίσαμε, ήταν σπουδαία στιγμή. Ήταν, αν δεν κάνω λάθος, 94 ετών τότε, όταν τον γνωρίσαμε. Λοιπόν, έχοντας μαζέψει ένα τέτοιο υλικό, για να είμαι ειλικρινής, δεν βρήκαμε κανένα τραγούδι που να μην είναι καταγεγραμμένο. Αυτό είναι καλό από τη μία, από την άλλη δεν είναι καλό. Καθόλου. Πρώτον, γιατί θα χαιρόμασταν πάρα πολύ να το καταγράψουμε εμείς πρώτοι, αλλά κυρίως γιατί δεν είναι πάρα πολύ το υλικό μας. Σημαίνει ότι, μεγάλος αριθμός τραγουδιών εχάθηκαν μέσα στα χρόνια. Ο πρώτος που ξεκίνησε να τα καταγράφει, αν δεν κάνω λάθος, ήταν ο Καλίνικος. Του είχε φέρει ο Μακάριος από τη Νέα Υόρκη, είχε πάει να δει κάποιον πρόεδρο της Αμερικής, ο Μακάριος, αν δεν κάνω λάθος, και του έφερε μάλιστα ένα μηχάνημα ηχογράφησης, με το οποίο ο Καλίνικος εγύριζε τα χωριά μας και ηχογραφούσε. Και στο βιβλίο του είναι πολύ συγκινητικό, γιατί γράφει, ας πούμε, το τάδε τραγούδι, το γράφει σε βυζαντινή σημειογραφία, σε δυτική σημειογραφία, έχει τους στίχους και γράφει και την πηγή, τον άνθρωπο. Ξέρω εγώ, Άσια, ο τάδε άνθρωπος, 92 χρονών, όταν ο Καλίνικος ήταν 24. Πας κατευθείαν σχεδόν 200 χρόνια πίσω. Ναι, μπράβο. Λοιπόν, δυστυχώς δεν βρήκαμε λοιπόν κάτι άλλο. Έχουμε πολύ υλικό ηχογραφημένο, έχουμε διαφορετικές εκδοχές τραγουδιών όμως. Αυτό έχει σίγουρα έναν και μουσικολογικό και εθνομουσικολογικό ενδιαφέρον. Αυτά, ναι. Παρακαλώ. Εγώ όταν άκουσα για τον Αρκίνον Ιωαννίδη, επειδή αγαπούμε πολύ τον Αρκίνον Ιωαννίδη σαν οικογένεια, είχα την αίσθηση ότι θα ήταν μια συναυλία και είπα θέλω να έρθω οπωσδήποτε. Λυπούμε. Μετά μου είπαν ότι είναι στα πλαίσια της γιορτής των γραμμάτων και θα είναι μια ομιλία. Λέω, οκ, ας πάω. Λοιπόν, σήμερα μπορώ να πω ότι έχω γνωρίσει μια άλλη διάσταση του Αλκίνου Ιωαννίδη, την οποία έχω λατρέψει, του άνθρωπου, του φιλόσοφου άνθρωπου. Και εγώ θα πρότεινα στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, σε κάποια στιγμή, να τον αναγορεύσει σε διδάκτορ φιλοσοφίας του Πανεπιστήμιου Κύπρου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αγαπητέ μου φίλε. Κοίταξε, θα χρειαστεί τουλάχιστον τυπικά να δώσω κάποιες εξετάσεις, άρα θα έχει διάβασμα και ταλαιπωρία αυτό που προτείνεις. Αλλά σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ να υπογραμμίσουμε ότι μόλις ο Πρίτανης ανακοίνωσε το γεγονός ότι θα είσαι στην Κύπρο παναπατριζόμενος πια και θα θέλαμε έτσι να σου κάνουμε αυτό το welcoming, το καλωσόρισμα, το θερμό από το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Ήταν αρχικά σε μια άλλη αίθουσα στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, στα κεντρικά γραφεία. Αναγκαστήκαμε με την ανακοίνωση του Πρίτανη να μεταφερθούμε στην αίθουσα τελετών στην Καλυπόλεως. Και σήμερα είμαστε εδώ, αλλά μας τα χάλασε λίγο η βροχή, αλλά εν τούτης μαζευτήκε αρκετός κόσμος για να σε απολαύσει και είναι ακριβώς αυτό που είχαμε πει, ότι ο Αλκίνος σήμερα θα μιλήσει και δεν θα τραγουδήσει. Και το επανάλαβα και προχθές στο ραδιόφωνο του ΡΙΚ και τονίστηκε ότι δεν θα τραγουδούσες. Αλλά... Τραγούδησα όμως. Τραγούδησες όμως. Μας το έκανες έκπληξη. Ναι. Κάποια άλλη ερώτηση? Παρακαλώ.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την εξαιρετική ομιλία, η οποία επιβεβαιώνει ότι είναι οι ομιλίες σας τόσο καλές όσο και οι συναυλίες σας. Εγώ θα ήθελα να ακούσω τη σκέψη σας για το εξής. Μας παρουσιάσατε με τόσο ωραίο και γλαφυρό τρόπο πώς το τραγούδι, η μουσική είναι η ανάσα της ανθρωπότητας. Θα ήθελα λίγο να ακούσω τη σκέψη σας στις περιπτώσεις που η μουσική, το τραγούδι, κόβει κυριολεκτικά την ανάσα, δηλαδή χρησιμοποιείται για βασανιστήρια, χρησιμοποιείται από ολοκληρωτικά καθεστώτα. Ευχαριστώ. Το τραγούδι είναι μια πολύ μεγάλη δύναμη. Είπαμε ότι οι θρησκείες είναι και των τριών ιεραρχών, ας μην είμαστε βέβαιοι σήμερα, ας πούμε ότι το αξιοποιούν. Όχι, αλήθεια, ναι, γιατί η θρησκευτική μουσική είναι τεράστια παράδοση μέσα στους αιώνες. Το τραγούδι χρησιμοποιείται στα εμβατήρια. Εμψυχώνει στρατιώτες από τη μία μεριά και από την άλλη να σκοτωθούν μεταξύ τους, έτσι. Δεν υπάρχει χώρα, έθνος βασικά, χωρίς εθνικό ύμνο. Πρέπει να τραγουδήσουμε ποιοι είμαστε και πού ανήκουμε για να... Υπάρχει το εικαστικό της υπόθεσης που είναι η σημαία και απτικό, γιατί μπορεί να την πιάσεις. Υπάρχει όμως πάντα και ο εθνικός ύμνος. Αυτά είναι τα σύμβολα του κάθε έθνους. Υπάρχουν οι μεγάλες εξουσίες που χρησιμοποίησαν το τραγούδι, το ήλεγξαν, το κατήφθηναν. Υπάρχουν οι μεγάλες εξουσίες που το χρηματοδότησαν. Ο Μπαχ ήταν ένας υπάλληλος ουσιαστικά, ενός προύχοντα της περιοχής, τον οποίο έπρεπε να ικανοποιήσει, ο Μότσαρτ το ίδιο. Έχει χρησιμοποιηθεί από τις εξουσίες πάρα πολύ το τραγούδι, χρησιμοποιείται και σήμερα βέβαια από την οικονομική εξουσία, όπως είπα και στην ομιλία, και από το εμπόριο. Είναι τεράστια η δύναμή του για να το παραγνωρίσει κάποιος, για να το αφήσει στην ησυχία του. Με τον ίδιο τρόπο έχει χρησιμοποιηθεί και σαν μέσο βασανιστήριων, έχει χρησιμοποιηθεί για πλήση εγκεφάλου, έχει χρησιμοποιηθεί για να φανατίσει ανθρώπους. Δεν υπάρχει τίποτα σημαντικό στον κόσμο που να το χρησιμοποιήσαμε μόνο για καλό σκοπό. Δεν θα αποτελούσε εξαίρεση και το τραγούδι. Και δεν φταίει το τραγούδι γι' αυτό. Παρακαλώ. Αν έχετε μικρόφωνο, άλλος. Καλησπέρα σας και εγώ με τη σειρά μου θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και το Πανεπιστήμιο Κύπρου για την ευκαιρία που μας δίνει για τη σημερινή βραδιά. Μιλήσατε για παράδοση και για το ότι δεν είναι μόνο αυτό που παραλαμβάνουμε, αλλά και αυτό που παραδίδουμε. Θα μιλήσω λίγο για η ερώτησή μου έχει να κάνει με αυτό που παραλαμβάνουμε. Έχει 4 υποερωτήματα. Πρώτον, Ένα. Θα μου το λες ένα, θα το απαντώ και μετά αυτό. Εντάξει. Γιατί δεν έχω στυλό να τα γράψω τώρα. Πόσο πιστεύετε ότι η παράδοση και η παραδοσιακή μουσική, η βυζαντινή μουσική, όχι εκκλησιαστική απαραίτητα, η βυζαντινή μουσική, επηρεάζει τη μουσική που ακούμε εμείς, η νεολαία, τη μουσική του... Ναι. Ναι. Θα είμαι πολύ σύντομος γιατί είναι 4. Ναι, ευχαριστώ. Λοιπόν, επηρεάζει τα ακούσματα των γενιών η βυζαντινή μουσική. Αυτό κάνει. Και μάλιστα εγώ συνειδητοποίησα ότι αν δεν τα έχεις από μικρός, γιατί δεν ήμασταν τακτικοί στην εκκλησία, οικογενειακώς, και προσπάθησα αργότερα να μάθω βυζαντινή μουσική, κυρίως για να κατανοήσω τη μουσική του τόπου μου, και προσπάθησα πολύ και έκανα και μαθήματα στην Αθήνα και πήγαινα και στο Άγιον Όρος και καθόμουν καιρό και μελετούσα εκεί επί τόπου. Κατάλαβα ότι αν δεν γεννηθείς μέσα σε αυτό, δεν μπορείς πραγματικά ποτέ, ή τουλάχιστον αυτό ισχύει για μένα, να το κατακτήσεις. Ήμουν ένας τουρίστας σε αυτό. Ήταν μια πολύ θλιβερή διαπίστωση για τον εαυτό μου. Από την άλλη όμως, οι άνθρωποι γύρω μου και εγώ ο ίδιος χωρίς να το καταλαβαίνω, έχω εμποτιστεί από αυτό το άκουσμα, το οποίο κρατά μέσα του τους αιώνες, έρχεται, γιατί τίποτα δεν είναι από μόνο του. Και η βυζαντινή μουσική είναι η βυζαντινή μουσική, γιατί προηγουμένως υπήρχε κάτι άλλο. Έτσι.
το οποίο το φέρνει και αυτόν μέχρι εδώ. Αυτή είναι η παράδοση που λέγαμε, αυτό το ακάθεκτο ποτάμι. Λοιπόν, οπότε επηρεάζει σίγουρα τον τρόπο που ακούω τη μουσική, και ας μην το ξέρω. Και ας μην μπορώ εγώ να βγω στο ψαλτήρι και να ψάλω σαν Βυζαντινός ψάλτης αυθεντικός. Είναι βέβαιο ότι μας επηρεάζει. Παρ' όλα αυτά, η σύγχρονη μουσική, παρατηρώντας το σαν... Έχω σπουδάσει ευρωπαϊκή μουσική και μετά μπήκα στη βυζαντινή μουσική. Είναι πολύ ξένα τα μόρια που χρησιμοποιούνται στη βυζαντινή μουσική και δεν ξέρω πώς εφαρμόζεται. Αυτό, κοίτα, είναι και πάει ξένα στο τα επόμενο, μόρια που... αν έχει νόημα να εφαρμόζεται. Έχει νόημα αν ασχολείσαι με αυτή τη μουσική. Είναι ο Γιάννης Κουτής εδώ, που είναι σπουδαίος μουσικός και έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με την Οθωμανική, όπως ονομάζεται, μουσική. Και ξέρει πολύ περισσότερα πράγματα για αυτό ακριβώς, αλλά ακόμα και τα μόρια τα δικά μας, τα βυζαντινά, διαφέρουν από τα μόρια των Οθωμανών ή των Τούρκων, των Αράβων, των Περσών. Έχουμε μεγάλες διαφορές, ενώ παίζουμε ένα συγκέραστη μουσική όλοι εδώ η περιοχή μας, ουσιαστικά, έχουμε τεράστιες διαφορές. Τώρα, η δυτική μουσική που είμαστε εμείς του τόπου, οι οποίοι αγαπούμε με την ανατολίτικη μουσική, αγαπούμε την παράδοση, αλλά σαν προσωπικότητες είμαστε δομημένοι με ένα δυτικό τρόπο. Σίγουρα δεν χρησιμοποιούμε τα μόρια όπως θα τα χρησιμοποιήσετε εσείς που σπουδάσατε ψάλτης και βυζαντινή μουσική, ή όπως θα τη χρησιμοποιήσει σε έναν αμανέ ή παίζοντας το ούτιν του ο Γιάννης ο Κουτής. Ναι, σίγουρα. Αυτό ήταν ακριβώς, έχει πάνω η ερώτηση, αν έχει νόημα αυτό που πήραμε να το παραδώσουμε και να το αναπτύξουμε επιπλέον, δηλαδή να φτιάξουμε κάτι πιο όμορφο. Δεν θέλει προσπάθεια η παράδοση. Δεν σου ζητά να θυσιάσεις τον εαυτό σου ή να κάνεις οτιδήποτε. Σου ζητά να γίνεις ο εαυτός σου. Αυτό σου ζητά. Είναι ελεύθερο πράγμα η παράδοση. Γίνε ο εαυτός σου, χωρίς ενοχές. Σε ενδιαφέρει πραγματικά η βυζαντινή μουσική? Δώσου. Δεν σε ενδιαφέρει, αλλά αισθάνεσαι ότι είναι απλά χρέος σου να ασχολείσαι μαζί της μέχρι να γεράσεις, θα σου πρότεινα να μην το κάνεις. Σίγουρα. Σίγουρα. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ο Χρήστος... Ναι. Ευχαριστώ. Από ό,τι φαίνεται από τη διάλεξή σας, έχετε μελετήσει και φιλοσοφικά το τι είναι το τραγούδι και από πού προέρχεται και στα πού οδεύει. Η ερώτηση μου είναι η εξής. Πιστεύετε ότι το μέλλον του τραγουδιού θα είναι μια επιστροφή προς τους τροβαδούρους και τους ποιητάριδες, τους λαϊκούς, ή θα είναι η ηλεκτρονική μουσική η οποία θα καλύψει τα πάντα? Ευχαριστώ. Καταρχήν να πούμε ότι αγαπώ πάρα πολύ την ηλεκτρονική μουσική, ειδικά την πειραματική ηλεκτρονική μουσική, και ασχολούμαι μαζί της τα τελευταία χρόνια με μεγάλο πάθος. Αυτό που ονομάζετε εσείς ουσιαστικά ηλεκτρονική μουσική, καταλαβαίνω τι εννοείτε, αλλά η ηλεκτρονική μουσική, να ξέρουμε ότι είναι ένας πάρα πολύ σοβαρός τομέας, ο οποίος είναι και υποκατηγορία της κλασικής μουσικής, είναι και υποκατηγορία της εμπορικής, της pop μουσικής κτλ. Δεν είμαι προφήτης, ούτε μπορώ να προβλέψω πού θα πάει η μουσική μας, των ανθρώπων, όπως είναι πάρα πολύ δύσκολο να προβλέψουμε και πού θα πάει ο άνθρωπος σήμερα. Δεν ξέρουμε πώς θα είμαστε σε 5 χρόνια, πόσο μάλλον σε 20 ή σε 30. Είναι πια απρόβλεπτο το μέλλον. Το σίγουρο για μένα είναι ότι η ανάγκη του ανθρώπου να συνδεθεί με τον εαυτό του και με τον άλλον άνθρωπο θα καθιστά πάντα τη μουσική και το τραγούδι μία πρώτη ανάγκη. Και δεν θα πάψει να υπάρχει. Δεν έχω ούτε φόβο για το τραγούδι, ούτε αισθάνομαι ότι πρέπει να νιώθουμε υποχρεωμένοι να το σώσουμε από κάτι. Από ποιον? Από μας. Μα εμείς είμαστε το τραγούδι. Οπότε δεν μπορώ να μπω στην πρόβλεψη. Θα πάρουμε ακόμα 1-2 ερωτήματα και να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά. Εκείνο το παιδάκι πάνω. Μπορείτε να πάρετε το μικρόφωνο. Ωραία ερώτηση.
Πότε να βγάλετε καινούριο τραγούδι? Κοίτα, όταν έβγαλα τον τελευταίο μου δίσκο, προφανώς ήσουν αγέννητος. Γιατί δεν ξέρω πόσο χρονών είσαι, φίλε μου. Κυκλοφόρησε το 14, νομίζω. Είσαι 10. Ήταν δώρο γενεθλίων. Γέννησης. Ναι, ναι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι άργησα. Ποτέ δεν έβγαζα συχνά δίσκους. Η αλήθεια είναι ότι έχασα λίγο την οργάνωση μου και την σκέψη μου και την συγκέντρωση μου, ενώ έχω τους χρόνους, τους βρίσκω. Δεν έχω βρει τη συγκρότηση που απαιτείται, ώστε ένα τεράστιο υλικό που έχω μαζέψει όλα αυτά τα χρόνια, τεράστιο, τα οποία είναι όλα μισά όμως, να κάτσω να το ολοκληρώσω, να του δώσω ή να αναγνωρίσω μέσα του έναν πρόσωπο, τέλος πάντων, για να μπορέσω να το αντιμετωπίσω σαν πλάσμα και να το πάρω από το χέρι και να το βγάλω έξω στον κόσμο. Είναι μια διαδικασία που για μένα δεν ήταν ποτέ εύκολη, ήταν πάντα επίπονη και δύσκολη, και όσο μεγαλώνω νομίζω ότι κολυσιεργώ και την αποφεύγω, ενώ έχω πολλά πράγματα σχεδόν έτοιμα και τελείως διαφορετικά μεταξύ τους, από συμφωνικά μέχρι μουσικές για θέατρο, μέχρι ηλεκτρονικά, τραγούδια, όλα, για ντοκιμαντέρ, μουσικές που έχω κάνει, αυτά, δεν κάθομαι να τα οργανωθώ, να τα κυκλοφορήσω, και θα θυμούμε την ερώτηση που μου έκανες, αλήθεια, θα με βοηθήσει πάρα πολύ η ερώτησή σου και το χαμόγελο σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλο αυτό που περίγραψες όμως, Αλκίνο, το φάσμα αυτό, για να μπορέσεις να αφοσιωθείς, πρέπει να απομονωθείς, γιατί μου περίγραψες ακριβώς αυτό που υποφέρω εγώ αυτή τη στιγμή, που πρέπει να απομονωθώ για την ολοκλήρωση της διατριβής μου. Ναι. Και αν δεν γίνει η απομόνωση, δυστυχώς, από μόνοι μας κάπου σε μια γωνιά, δεν ολοκληρώνεται τίποτα. Επειδή λείπω πάρα πολύ όμως εγώ, δεν έχω καμία διάθεση να απομονωθώ. Όταν έρχομαι στο σπίτι, θέλω να είμαι σπίτι. Σωστά. Οπότε είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Ωραία. Ευχαριστώ. Πόλης Κυριάκου ήθελε να ρωτήσει κάτι, συνθέτης. Στιχουργός. Αν νόμιζα σε μένα να τα αλλάξω. Στον τόπο όχι. Όχι. Ο τόπος πάει πολύ καλά μουσικά. Για να είμαι ειλικρινής, ήρθα και βρήκα ένα επίπεδο μουσικών ανέλπιστο. Ήξερα ότι πραγματικά υπάρχουν καλή μουσική στην Κύπρο, αλλά όταν επέστρεψα τώρα πριν από 4 μήνες και άρχισα να καταλαβαίνω τι γίνεται, αισθάνομαι πάρα πολύ ευτυχισμένος. Όταν έφυγα ήμασταν σε πολύ χαμηλότερο επίπεδο, πιστεύω. Έχει εξαιρετικούς μουσικούς η Κύπρος πια. Εξαιρετικούς που μπορούν να σταθούν στην παγκόσμια σκηνή πολύ επάξια και με χαρακτήρα ο καθένας τους. Ούτε νομίζω ότι με χρειάζονται, αλλά και να με χρειάζονταν δεν θα μπορούσα να τους βοηθήσω. Μιλούμε για μουσικούς πολύ καλύτερους από μένα, πολύ πιο καταρτισμένους, με περισσότερες σπουδές και γνώσεις, αλλά ταυτόχρονα και με περισσότερη δουλειά προσωπική ο καθένας στον εαυτό του και μελέτη στον ίδιο του τον εαυτό. Δηλαδή, πέρα από τις γνώσεις, τις ακαδημαϊκές που έχουν. Είναι νέα παιδιά δηλαδή που τα θαυμάζω πάρα πολύ και αισθάνομαι πάρα πολύ καλά για το επίπεδο μας εδώ. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να βοηθήσω σε κάτι. Θα μπορούσαν αυτοί να με βοηθήσουν ίσως και ο τόπος να με βοηθήσει και η διάλεκτος μας να μας βοηθήσει. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό για μένα. Το ότι ήρθα και ακούω την διάλεκτο μας συνεχώς γύρω μου και μπορώ να την μιλήσω. Είναι μεγάλη πατρίδα η γλώσσα. Και είναι μια διάλεκτος πολύτιμη που αισθάνομαι πραγματικά ότι τη χάνουμε και θα έπρεπε να γίνει δουλειά πάνω σε αυτό. Να τη δουλέψουμε. Είναι κρίμα. Στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, Αλκίνο, έχουμε ένα πρόγραμμα που ονομάζεται το Πρόγραμμα Ανάπτυξης Μουσικών Ταλέντων. Εδώ και ο καλλιτεχνικός διευθυντής, ο κύριος Πέτρος
Καστιλιανού. Ναι, Και είμαι σίγουρη ότι θα ήθελε πάρα πολύ να φιλοξενηθεί σε ένα από τα προγράμματα των παιδιών για να δεις και εκεί τη δουλειά που γίνεται. Πραγματικά πολύ σοβαρή δουλειά. Και μας τιμά ιδιαίτερα το γεγονός ότι μας εκπροσωπούν αυτά τα ταλέντα και στο εξωτερικό. Βέβαια. Να πάρω ακόμα μία ερώτηση και να ολοκληρώσουμε. Παρακαλώ. Δεν έχω πάει ποτέ. Δεν έχω πάει, δεν μπορώ να σας πω. Τα συναισθήματά μου... ναι. Τα συναισθήματά μου για το τραγούδι, το συγκεκριμένο, το αγαπώ πολύ. Είναι ένα τραγούδι του Νίκου Ζούδιαρη. Κυκλοφόρησε το 1995, αν δεν κάνω λάθος. Ζω μαζί του για 30 σχεδόν χρόνια. Είμαι πολύ ευχαριστημένος από τη συγκατοίκηση. Αλήθεια, γιατί με έναν τραγούδι συζείς. Αυτό είναι το σπουδαίο. Δεν το αποχωρίζεσαι ποτέ. Βγαίνει ένα τραγούδι και από τη στιγμή που κυκλοφορεί, είτε το τραγουδάς συχνά σε συναυλίες είτε όχι, είτε το ξανακούσεις είτε όχι, αισθάνεσαι ότι είναι κομμάτι δικό σου και είναι πάντα σε συντροφεύει. Είναι ένα τραγούδι που το αγαπώ πολύ. Συγγνώμη. Όχι, δεν μπορώ τώρα. Αλλά είναι ένα τραγούδι που έγραψε ο Νίκος, ο Ζούδιαρος, που είπα και τους στίχους και τη μουσική. Και στην αρχή τους άφησε όλους ευχαριστημένους, μετά όλους δυσαρεστημένους. Πολιτικά εννοώ, γιατί κάποιοι το θεώρησαν ως ένα δείγμα αλυτρωτισμού, ας πούμε. Βαγόρα, όχι τώρα. Βαγόρα Καραγιώρη. Λοιπόν, όχι, δεν μπορώ. Λοιπόν, ναι. Βέβαια, άλλοι δεν άκουσαν καθόλου το στίχο που λέει «Και ρίχνω μες στο στόμα των αρμάτων την κούφια μου αλήθεια τη μισή». Αυτό το τραγούδι συγκεκριμένα, όταν είχαμε πάει στην Κωνσταντινούπολη με μια ομάδα από το Πανεπιστήμιο για να γίνει αναγόρευση του Πατριάρχη Βαρθολομαίου σε επίτιμο διδάκτορα της φιλοσοφικής μας σχολής, η Έλενα νομίζω το ζητάει έτσι επίμονα, γιατί ακριβώς ήμασταν σε ένα πλοιάριο στο Βόσπορο και μας έβαλαν αυτό το τραγούδι. Ωραία. Και εκεί δάκρυσαν όλοι μέσα στο πλοίο. Και ήταν πάρα πολύ συγκινητικό, γι' αυτό νομίζω έτσι το αναφέρει η Έλενα Διομηδή, διευθύντρια της βιβλιοθήκης. Ναι. Ναι. Μάλιστα. Γι' αυτό λέω ότι είναι συμβολικό, ναι. Ναι. Θα ήθελα και εγώ να πάω, δεν πήγα ποτέ. Ίσως, κάποτε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο... Ναι, Πέτρο. Και εγώ, Πέτρο. Ευχαριστώ. Εγώ θα ήθελα απλά να μοιραστώ μαζί σας ένα πάρα πολύ σύντομα και ένα σχόλιο από σένα, Αλκίνο. Όταν ήμουν στην Αγία Πετρούπολη και είχε στη συναυλία εκεί, παρακούσαμε και τις πρόβες μαζί και όλα και τη συναυλία και αυτά, όπως και το Βαγόρα του Καραγιώρικη που είχε έρθει. Είχα δει πάρα πολύ κόσμο, πολλούς Ρώσους, Κινέζους, Ασιάτες, Αφρικανούς. Έχω παρακολουθήσει το κοινό της Αγίας Πετρούπολης σε πολλών ειδών συναυλίες. Και στη δική σας συναυλία και στην δική σου, ειδικότερα από την παρακολουθήσα από κοντά, ο κόσμος στο τέλος, με δάκρυα στα μάτια, ο κόσμος της Αγίας Πετρούπολης, ο κόσμος ο οποίος ακούει καθημερινά Τσαϊκόφσκι, Rimsky-Korsakov, απίστευτη μουσική κουλτούρας, όρθιος καταχειροκροτούσε τον Αλκίνο και τους μουσικούς του για πάρα πολλή ώρα σε μουσική την οποία δεν γνώριζε ούτε τον στίχο, ίσως ούτε και την μουσική. Μετά από 2 ώρες συναυλία, όπως και στο Ευαγόρα, εσύ από την σκηνή, τι νομίζεις, και φυσικά το είχες αναπτύξει, ότι το τραγούδι δεν είναι ούτε ο στίχος του, ούτε οι συγχορδίες του, ούτε οι νότες. Όμως επί σκηνής, όταν ήσουν εκεί ή όταν βλέπεις τον κόσμο, τι νομίζεις πως ήταν αυτό που έκανε τον κόσμο να σηκωθεί όρθιος και να καταχειροκροτά συγκινημένος τον Αλκίνο Ιωαννίδη και τους μουσικούς του? Ο πολιτισμός που φέρεις, που φέρνεις μαζί σου. Αν έχει κάτι να τους πει, να τους συγκινήσει, όπως και εγώ όταν πηγαίνω σαν ακροατής κάπου, εκλαμβάνω αυτό, μια αλήθεια που έχει ο άλλος να μοιραστεί μαζί μου. Αυτό. Δεν ζητάμε πολλά οι άνθρωποι. Αν υπάρχει αυτό,
μας είναι υπέραθετο. Νομίζω ότι αυτό είναι. Δεν ξέρω σε ποια από τις συναυλίες, δεν θυμούμαι ήσουν, αλλά πρέπει να ήταν η 2016, το 2015-2016. Ήταν η φιλαρμονική της Αγίας Πετρούπολης. Ναι. Εγώ είχα πάρα πολύ άγχος τότε για να ασχολούμαι με ερωτήματα του τύπου «Μα γιατί τους αρέσει». Είχα μια απίστευτη ορχήστρα, όπως ξέρεις, και με τεράστια παράδοση. Πίσω μου ένα ακροατήριο που, όπως είπες, είναι πιο εκπαιδευμένο από μένα στη μουσική. Και ένιωθα ταυτόχρονα ότι εκπροσωπώ και τον τόπο μου. Πάντα το νιώθω όπου πηγαίνω. Αλλά νομίζω ότι αυτό που αγγίζει τους ανθρώπους είναι μια αλήθεια που έρχεσαι και τους τη δίνεις απλά και τους λες «Εγώ έρχομαι από αυτόν το μικρό νησάκι. Έτσι μεγάλωσα. Αυτή είναι η ζωή μου, αυτό είναι το αίσθημά μου, αυτή είναι η σκέψη μου, αυτές είναι οι επιθυμίες μου». Ποιος είναι αυτό το μυστήριο του «Δεν ξέρω τι λέει, αλλά φαίνεται ότι...» Μα δεν χρειάζεται να ξέρουμε τι λένε τα τραγούδια. Ούτε μας νοιάζει τι εννοούν τα τραγούδια. Καταλαβαίνεις τι λέει η Ζήνονος. Δεν βγάζεις άκρη. Εγώ ξέρω βέβαια, υπάρχει μια ιστορία από πίσω, αλλά άμα κάτσεις να το διαβάσεις, μου το εξήγησε ο Νίκος για να καταλάβω, ο Ζούδιαρος που το έγραψε, γιατί ούτε αυτό είναι δικό μου τραγούδι. Ναι, νομίζω ότι κάπου βαθύτερα συναντιόμαστε οι άνθρωποι. Κάπου βαθύτερα. Και αυτό εκεί ακριβώς είναι που βασιλεύει το τραγούδι. Εκεί κινείται και γι' αυτό είναι και σημαντικό, στο βάθος μας. Λοιπόν, η περίπτωση του Αλκίνο Ιωαννίδη, αγαπητοί φίλοι και φίλες, είναι μοναδική διότι η ευαισθησία του δεν περιορίζεται στην τέχνη του και αυτό το έχεις αποδείξει, αγαπητέ Αλκίνο, απόψε. Πραγματικά είσαι ένας υπέροχος, όμορφος άνθρωπος. Ευχαριστώ. Και επιτυχημένος καλλιτέχνης. Και προς ένδειξη της βαθιάς μας εκτίμησης και του Πανεπιστημίου Κύπρου, αλλά και της αγάπης μας προς το πρόσωπό σας, θα θέλει ο Πρίταρης να σας απονείμει ένα αναμνηστικό δώρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ, κύριε Πρίτανη, κοπιάστε. Πάμε στη σκηνή για τη φωτογράφηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, είναι ένα χαρακτικό και ενός Κύπριου καλλιτέχνη, του Ευκλήδη Παπαδόπουλου. Όπως είπα, το Πανεπιστήμιο για αυτό το πολύ ενοχωρημένο και έχουμε επιλέξει να δίνουμε δώρα στους καλεσμένους μας έργα τέχνης. Επομένως, αυτό είναι να θυμάστε να κύριε μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα. Να είστε πάντα καλά, να συνεχίσετε έτσι με αυτό το πάθος να δημιουργείτε, να επιβραβεύεστε. Είμαστε εδώ για σας. Να προσφέρετε ακόμα περισσότερες επιτυχίες. Το βλέπετε ότι το ζητούν, κύριε Ιωαννίδη, και τα νεαρά παιδιά. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για την εδώ παρουσία σας. Ευχαριστούμε ξανά θερμά. Να θυμάστε ότι ο στίχος, η νότα, η μουσική και η φωνή είναι γράμματα. Ακολουθεί δεξίωση και είστε όλοι ευπρόσδεκτοι. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.